Αν αυτή η ιστορία σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η πόλη της Αθήνας ξυπνούσε κάτω από τον δειλό ήλιο ενός πρωινού του Ιουνίου, με τις λεωφόρους της ήδη μποτιλιαρισμένες και τον χαρακτηριστικό θόρυβο μιας Μητρόπολης που ποτέ δεν σταματά. Στην κορυφή ενός από τους πιο επιβλητικούς ουρανοξύστες της περιοχής της Κηφισιάς, ο Ραφαήλ Αλμεΐδας παρατηρούσε το τοπίο μέσα από τα γυάλινα παράθυρα του ρετυρέτου. Ήταν 38 ετών, αλλά τα τελευταία 2 ένιωθε σαν να είχε γεράσει μια ολόκληρη δεκαετία. Τα καστανά του μάτια, άλλοτε λαμπερά και γεμάτα ενέργεια, τώρα κουβαλούσαν το βάρος μιας ευθύνης που ποτέ δεν φαντάστηκε ότι θα έπρεπε να σηκώσει μόνος του. Ο Ραφαήλ ήταν ο ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Tech Vision, μιας εταιρείας τεχνολογίας που είχε φέρει επανάσταση στην ελληνική αγορά επιχειρηματικών λύσεων. Ξεκίνησε την εταιρεία στα 25 του, με μόνο έναν συνεργάτη και ένα νοικιασμένο γραφείο στο κέντρο. 13 χρόνια αργότερα διοικούσε μια αυτοκρατορία δισεκατομμυρίων, με περισσότερους από 2.000 υπαλλήλους και πελάτες σε όλη τη χώρα. Αλλά κανένα επαγγελματικό επίτευγμα, κανένα βραβείο καινοτομίας ή διεθνής αναγνώριση δεν μπορούσε να γεμίσει το κενό που κατοικούσε στο στήθος του από εκείνη τη μοιραία ημέρα πριν από 2 χρόνια. Η Καμίλα, η σύζυγός του, ο έρωτας της ζωής του, η μητέρα των κορών του, είχε φύγει απροσδόκητα, αφήνοντας τον Ραφαήλ εντελώς χαμένο. Είχαν γνωριστεί στο πανεπιστήμιο, εκείνη σπούδαζε αρχιτεκτονική, ενώ εκείνος βυθιζόταν στον κόσμο του προγραμματισμού. Η Καμίλα ήταν ό,τι δεν ήταν ο Ραφαήλ. Αυθόρμητη, καλλιτεχνική, ονειροπόλα. Έβλεπε ομορφιά εκεί που εκείνος έβλεπε μόνο κώδικες και αριθμούς. Μαζί αποτελούσαν μια τέλεια ισορροπία. Παντρεύτηκαν στα 26 τους και για σχεδόν μια δεκαετία έχτισαν μια ζωή γεμάτη αγάπη, γέλιο και συντροφικότητα. Η Ισαβέλα γεννήθηκε όταν ο Ραφαήλ ήταν 33 ετών. Ένα κορίτσι με μεγάλα και περίεργα μάτια, καστανά σγουρά μαλλιά σαν της μητέρας της και ένα χαμόγελο που φώτιζε κάθε χώρο. Η Καμίλα αφοσιώθηκε στη μητρότητα με το ίδιο πάθος που αφιέρωνε σε όλα στη ζωή, μετατρέποντας το διαμέρισμα σε ένα σύμπαν χρωμάτων, μουσικής και παιχνιδιών. Ο Ραφαήλ, παρόλο που απορροφήθηκε από την ηλικιώδη ανάπτυξη της εταιρείας, φρόντιζε να είναι παρόν. Οικογενειακά δείπνα, Σαββατοκύριακα στο πάρκο, ιστορίες πριν τον ύπνο. Ήταν ιερές στιγμές. 2 χρόνια μετά την Ισαβέλα ήρθε η Σοφία, ένα μωρό με ροδαλά μάγουλα, ανοιχτόχρωμα μάτια και ήρεμο χαρακτήρα. Η οικογένεια ήταν πλήρης. Ο Ραφαήλ θυμόταν την Καμίλα να κρατάει τη Σοφία στην αγκαλιά της, ενώ η Ισαβέλα, τότε 3 ετών, τραγουδούσε σιγανά στην αδελφούλα της. Η σκηνή είχε χαραχτεί στη μνήμη του ως ένα τέλειο πορτρέτο ευτυχίας. Αλλά η ευτυχία, θα ανακάλυπτε, μπορεί να είναι τόσο εύθραυστη όσο το γυαλί. Η Σοφία ήταν μόλις 1 έτους όταν η Καμίλα έφυγε. Η Ισαβέλα 3 ετών. Ο Ραφαήλ ακόμα άκουγε τις κραυγές της Ισαβέλας να φωνάζει τη μητέρα της χωρίς να καταλαβαίνει γιατί δεν επέστρεφε. Ένιωθε το βάρος της Σοφίας στην αγκαλιά του, να κλαίει ασταμάτητα, σαν να ήξερε ακόμα κι αν τόσο μικρή ότι κάτι θεμελιώδες είχε αλλάξει για πάντα. Ήταν φρικτοί μήνες. Ο Ραφαήλ χρειάστηκε να μάθει να είναι πατέρας και μητέρα ταυτόχρονα, να ισορροπεί συναντήσεις διοικητικού συμβουλίου με μπιμπερό, εκατομμύρια διαπραγματεύσεις με αλλαγές πάνας, διεθνείς διασκέψεις με άγρυπνες νύχτες, καθησυχάζοντας 2 τρομαγμένα και μπερδεμένα παιδιά. Προσέλαβε νταντάδες, φροντιστές, εξειδικευμένους επαγγελματίες. Κάποιες έμειναν εβδομάδες, άλλες μήνες. Η Ισαβέλα τις απέρριπτε όλες. Το κορίτσι, που πριν ήταν χαρούμενο και εξωστρεφές, έγινε ήσυχο, επιφυλακτικό. Έκλαιγε κρυφά, αγκάλιαζε το μαξιλάρι της μητέρας της, αρνιόταν να κοιμηθεί μόνη της. Η Σοφία, ακόμα μωρό, φαινόταν να νιώθει την ένταση στον αέρα και έκλαιγε πολύ περισσότερο από όσο θα ήταν φυσιολογικό. Ο Ραφαήλ ένιωθε αποτυχημένος. Όσο κι αν προσπαθούσε, όσο κι αν αγωνιζόταν, ποτέ δεν ήταν αρκετό. Η ενοχή τον κατανάλωνε μέρα με τη μέρα. Ενοχή που δεν μπορούσε να αντικαταστήσει την Καμίλα. Ενοχή που έπρεπε να δουλέψει. Ενοχή που έβλεπε τις κόρες του να υποφέρουν και δεν ήξερε πώς να απαλύνει τον πόνο τους.
Τα 2 πρώτα χρόνια ήταν ένας καθημερινός αγώνας για συναισθηματική επιβίωση. Ο Ραφαήλ μείωσε δραστικά τα ταξίδια του, ανέθεσε περισσότερες ευθύνες στους αντιπροέδρους, αλλά παρόλα αυτά ένιωθε ότι αποτύγχανε. Η Ισαβέλα άρχισε να κάνει παιδική θεραπεία. Η Σοφία χρειάστηκε συνεχή παιδιατρική παρακολούθηση λόγω των κολικών και της παλινδρόμησης που επιδεινώθηκαν με το στρες. Το σπίτι, άλλοτε γεμάτο ζωή, είχε γίνει σιωπηλό, βαρύ, διαποτισμένο από μια θλίψη που ο Ραφαήλ δεν ήξερε πώς να διαλύσει. Ήταν σε μια εταιρική εκδήλωση, 2 χρόνια μετά την αναχώρηση της Καμίλα, που ο Ραφαήλ γνώρισε την Πατρίτσια Μεντεσέ. Ήταν προσκεκλημένη ομιλήτρια, μια σύμβουλος επιχειρηματικής διαχείρισης με εντυπωσιακό βιογραφικό και μαγνητική παρουσία. Ψηλή, κομψή, με τέλεια ισιωμένα μαύρα μαλλιά και άψογα ρούχα, η Πατρίτσια τράβηξε την προσοχή όλων στην αίθουσα. Η ομιλία της για την ηγεσία σε περιόδους κρίσης ήταν εμπνευσμένη. Ο Ραφαήλ τη συνάντησε στο κοκτέιλ μετά την εκδήλωση. Η συζήτηση κυλούσε φυσικά. Η Πατρίτσια έδειξε γνήσιο ενδιαφέρον για την Tech Vision, έκανε έξυπνες ερωτήσεις, γέλασε με τα αστεία του. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ο Ραφαήλ ένιωσε να τον βλέπουν ως άνδρα, όχι μόνο ως χείρο ή υπερφορτωμένο πατέρα. Άρχισαν να βγαίνουν. Διακριτικά δείπνα σε εκλεπτισμένα εστιατόρια, πολιτιστικές εκδηλώσεις, βόλτες στην πόλη. Η Πατρίτσια ήταν ό,τι φαινόταν ασφαλές εκείνη τη στιγμή, όριμη, επιτυχημένη, ανεξάρτητη. Άκουγε τον Ραφαήλ να μιλάει για τις δυσκολίες με τα κορίτσια και προσέφερε πρακτικές συμβουλές πάντα με τόνο κατανόησης και υποστήριξης. Έλεγε ότι κατανοούσε τέλεια την κατάστασή του, ότι θαύμαζε την αφοσίωσή του ως πατέρα, ότι ήταν εκεί για να βοηθήσει σε ό,τι χρειαζόταν. Όταν ο Ραφαήλ τελικά την παρουσίασε στα κορίτσια, 6 μήνες μετά την πρώτη του συνάντηση, η Πατρίτσια συμπεριφέρθηκε υποδειγματικά. Έφερε ένα δώρο για την Ισαβέλα, μια ακριβή κούκλα που το κορίτσι μόλις κοίταξε, αλλά η Πατρίτσια δεν πτωήθηκε. Επένεσε τη Σοφία που ήταν στην αγκαλιά της Νταντάς, σχολίασε πόσο όμορφη ήταν, συζήτησε με φυσικότητα, χωρίς να πιέζει για οικειότητα, σεβόμενη τον χώρο των παιδιών. Ο Ραφαήλ εντυπωσιάστηκε. Ίσως, σκέφτηκε, η Πατρίτσια να ήταν το κομμάτι που έλειπε για να ανασυνθέσει αυτή την διαλυμένη οικογένεια. Η Ισαβέλα, τώρα 5 ετών, δεν έδειξε ενθουσιασμό για την παρουσία της Πατρίτσιας, αλλά ούτε την απέρριψε ανοιχτά. Ήταν ένα εξαιρετικά αντιληπτικό παιδί που είχε μάθει να παρατηρεί πριν αντιδράσει. Η Σοφία, 3 ετών, ήταν πιο ανοιχτή, αλλά ακόμα πολύ δεμένη με τις φροντίστριες και τον πατέρα της. Ο Ραφαήλ ερμήνευσε την απουσία απόρριψης ως αποδοχή. Ήθελε τόσο πολύ να πιστέψει ότι θα μπορούσε να λειτουργήσει. Η πρόταση γάμου ήρθε 8 μήνες αργότερα. Ο Ραφαήλ σχεδίασε κάτι ιδιαίτερο, αλλά διακριτικό. Ένα δείπνο υπό το φως των κεριών στη βεράντα του διαμερίσματος, με την εκπληκτική θέα της φωτισμένης Αθήνας στο βάθος. Η Πατρίτσια δέχτηκε με δάκρυα στα μάτια, αγκάλιασε σφιχτά τον Ραφαήλ, ψιθύρισε ότι θα έκανε τα πάντα για να κάνει αυτή την οικογένεια ευτυχισμένη ξανά. Εκείνος πίστεψε. Χρειαζόταν να πιστέψει. Ο γάμος έγινε 3 μήνες αργότερα, μια κομψή αλλά σχετικά μικρή τελετή, σε ένα από τα πιο παραδοσιακά κλαμπ της Αθήνας. Η Ισαβέλα και η Σοφία συμμετείχαν ως παρανυφάκια, ντυμένες με λεπτεπίλεπτα ρούχα που επέλεξε η ίδια η Πατρίτσια. Τα κορίτσια φάνηκαν χαμένα στην απεραντοσύνη της εκδήλωσης, αλλά ο Ραφαήλ ήταν πεπισμένος ότι αυτό ήταν το καλύτερο για εκείνες. Η Πατρίτσια θα ήταν η μητρική φιγούρα που έλειπε, θα έφερνε σταθερότητα, ρουτίνα, στοργή, θα μπορούσε επιτέλους να αναπνεύσει ανακουφισμένος, γνωρίζοντας ότι οι κόρες του θα είχαν κάποιον αφοσιωμένο αποκλειστικά στη φροντίδα τους όσο εκείνος δούλευε. Τους πρώτους μήνες μετά τον γάμο όλα φαινόντουσαν τέλεια. Η Πατρίτσια ανέλαβε την οργάνωση του σπιτιού με στρατιωτική αποτελεσματικότητα. Αναμόρφωσε τα ωράρια των κοριτσιών, προσέλαβε νέους υπαλλήλους, αναδιοργάνωσε τα δωμάτια. Η Ισαβέλα άρχισε μαθήματα μπαλέτου και κολύμβησης. Η Σοφία ξεκίνησε στον νηπιαγωγείο. Η ρουτίνα έγινε δομημένη, προβλέψιμη. Ο Ραφαήλ έβλεπε σε αυτό ένα σημάδι επιστροφής στην κανονικότητα. Μπορούσε να συγκεντρωθεί καλύτερα στη δουλειά, να ταξιδεύει όταν χρειαζόταν, να συμμετέχει σε σημαντικές συναντήσεις, χωρίς τη συνεχή αγωνία
ότι άφηνε τις κόρες του απροστάτευτες. Η Πατρίτσια παρουσιαζόταν ως αφοσιωμένη σύζυγος και προσεκτική μητριά. Πάντα καλοντημένη, πάντα οργανωμένη, πάντα αποτελεσματική. Ετοίμαζε περίτεχνα δείπνα. Όταν ο Ραφαήλ επέστρεφε αργά, διατηρούσε το σπίτι άψογο, συμμετείχε σε κοινωνικές εκδηλώσεις στο πλευρό του με κομψότητα και ευγένεια. Στην επιφάνεια ήταν ακριβώς αυτό που ο Ραφαήλ επιθυμούσε. Μία σύντροφος ικανή να μοιραστεί το βάρος των ευθυνών. Αλλά μικρά πράγματα άρχισαν να εμφανίζονται στις άκρες αυτής της τελειότητας. Η Ισαβέλα, που ήταν ήδη ήσυχη, έγινε ακόμα πιο εσωστρεφής. Άρχισε να αποφεύγει την οπτική επαφή με την Πατρίτσια. Στα οικογενειακά γεύματα, το κορίτσι έτρωγε σιωπηλά, κοιτάζοντας επίμονα το πιάτο της. Η Σοφία, φυσικά χαρούμενη, άρχισε να κλαίει πιο συχνά, ειδικά όταν έμενε μόνη με τη μητριά της. Ο Ραφαήλ απέδιδε αυτό στη διαδικασία προσαρμογής. Άλλωστε, μια νέα οικογενειακή ρύθμιση απαιτούσε χρόνο για να προσαρμοστούν όλοι. Δεν πρόσεξε ή δεν θέλησε να προσέξει τα βλέμματα δυσφορίας που έριχνε η Ισαβέλα όταν η Πατρίτσια της μιλούσε με ξηρό τόνο. Δεν παρατήρησε ότι η Σοφία άπλωνε τα χεράκια της απεγνωσμένα σε οποιονδήποτε εκτός από τη μητριά της. Δεν είδε ότι οι υπάλληλοι του σπιτιού άρχισαν να δείχνουν τεντωμένοι, αποφεύγοντας να την ενοχλήσουν. Ο Ραφαήλ ήταν τόσο βυθισμένος στην ψευδαίσθηση ότι όλα επιτέλους έμπαιναν στη θέση τους που αγνόησε τα σημάδια που ήταν ακριβώς μπροστά στα μάτια του. Η Πατρίτσια άρχισε να κάνει λεπτές παρατηρήσεις για τη συμπεριφορά των κοριτσιών. Η Ισαβέλα ήταν πεισματάρα, έλεγε. Η Σοφία ήταν πολύ γκρινιάρα. Χρειάζονταν πιο αυστηρά όρια, πειθαρχία, λιγότερη κακομάθηση. Ο Ραφαήλ, εξαντλημένος και εμπιστευόμενος τυφλά τη σύζυγό του, συμφωνούσε. Ήθελε να πιστέψει ότι η Πατρίτσια ήξερε τι έκανε, ότι η εμπειρία και η ωριμότητά της έφερναν την απαραίτητη σοφία για να αναθρέψει σωστά τα κορίτσια. Οι μήνες περνούσαν. Η Ισαβέλα έκλεισε τα 6 της χρόνια. Το κορίτσι, που πριν λάτρευε να συζητάει, να λέει ιστορίες, να κάνει άπειρες ερωτήσεις για τα πάντα, είχε γίνει απαθές. Τα σχέδιά της, άλλοτε πολύχρωμα και γεμάτα ζωή, έγιναν σκοτεινά, με βαριές γραμμές και λυπημένες φιγούρες. Η δασκάλα του σχολείου ανέφερε ανησυχία για την ολοένα και πιο απομονωμένη συμπεριφορά του παιδιού. Ο Ραφαήλ κανόνισε επιπλέον συνεδρίες με την παιδοψυχολόγο, αλλά δεν συσχέτισε την αλλαγή της Ισαβέλας με την παρουσία της Πατρίτσιας στο σπίτι. Νόμιζε ότι ήταν ακόμα το πένθος που εκδηλωνόταν, η φυσική διαδικασία ενός παιδιού που αντιμετώπιζε την απουσία της μητέρας του. Η Σοφία επίσης άλλαξε. Το χαμογελαστό και περίεργο μωρό μετατράπηκε σε ένα ανασφαλές παιδί που έκλαιγε με το παραμικρό σημάδι απογοήτευσης και προσκολήθηκε απεγνωσμένα στον πατέρα του κάθε φορά που εκείνος ήταν κοντά. Ο Ραφαήλ το απέδιδε στην ηλικία, στα τρομερά 2 χρόνια, στην διαμορφούμενη προσωπικότητα. Ποτέ δεν φαντάστηκε ότι οι κόρες του ζούσαν μια σιωπηλή κόλαση ακριβώς κάτω από τη μύτη του. Η ρουτίνα συνεχιζόταν. Ο Ραφαήλ ξυπνούσε νωρίς, έπινε γρήγορα καφέ ενώ διάβαζε email στο τάμπλετ, αποχαιρετούσε τα κορίτσια με βιαστικά φιλιά και έφευγε για το γραφείο. Η Πατρίτσια αναλάμβανε την εντολή του σπιτιού. Τα κορίτσια πήγαιναν στο σχολείο, επέστρεφαν, έκαναν τις προγραμματισμένες δραστηριότητες. Δείπνο, μπάνιο, ύπνος. Όλα λειτουργούσαν σαν ελβετικό ρολόι. Πολύ τέλεια για να είναι αληθινό. Αλλά ο Ραφαήλ δεν έβλεπε. Ήταν πεπισμένος ότι επιτέλους είχε βρει την ισορροπία. Η εταιρεία του συνέχιζε να αναπτύσσεται. Τα κέρδη έσπαγαν ρεκόρ, νέα έργα ξεκινούσαν. Στο σπίτι η Πατρίτσια διαχειριζόταν τα πάντα με σιδερένια πυγμή. Τα κορίτσια ήταν γραμμένα στα καλύτερα σχολεία, είχαν εξωσχολικές δραστηριότητες, επώνυμα ρούχα, εισαγόμενα παιχνίδια. Τι άλλο θα μπορούσε να προσφέρει? Τι άλλο θα χρειαζόταν ένα παιδί εκτός από δομή, άνεση και ηλική ασφάλεια? Η Ισαβέλα προσπάθησε κάποιες φορές να πλησιάσει τον πατέρα της. Πλησίαζε δειλά κοντά του όταν ο Ραφαήλ ήταν στο γραφείο στο σπίτι, στεκόταν στην πόρτα, σαν να ήθελε να πει κάτι σημαντικό, αλλά δεν ήξερε πώς να ξεκινήσει. Ο Ραφαήλ, απορροφημένος σε υπολογιστικά φύλλα και αναφορές, απλώς της χαμογελούσε και έλεγε ότι ήταν απασχολημένος, ότι θα μιλούσαν αργότερα. Το αργότερα δεν ερχόταν ποτέ. Το κορίτσι το παράτησε,
επέστρεψε στο δωμάτιό της, αγκάλιασε την παλιά της κούκλα, αυτή που της είχε δώσει η μητέρα της, και έκλαιγε σιγανά. Η Σοφία, ακόμα πολύ μικρή για να αρθρώσει τι ένιωθε, εξέφραζε τη δυσφορία της με τον μόνο τρόπο που ήξερε, κλαίγοντας, κάνοντας τσακωμούς, αρνούμενη το φαγητό. Η Πατρίτσια παραπονιόταν συνεχώς για τη δύσκολη συμπεριφορά του κοριτσιού. Ο Ραφαήλ, εμπιστευόμενος στην κρίση της συζύγου του, νόμιζε ότι η Σοφία χρειαζόταν περισσότερη πειθαρχία, λιγότερη επίοικια. Δεν καταλάβαινε ότι αυτό το κλάμα ήταν μια κραυγή για βοήθεια. Οι υπάλληλοι του σπιτιού επίσης άρχισαν να αλλάζουν. Η μαγείρισα, η κυρία Λουκία, μια κυρία 60 ετών που δούλευε στην οικογένεια από πριν γεννηθεί η Ισαβέλα, έγινε ήσυχη. Απέφευγε να συζητάει, έκανε τη δουλειά της σιωπηλά και έφευγε γρήγορα. Η οικονόμος, η Ροζάνα, που συνήθιζε να παίζει με τα κορίτσια, άρχισε να κρατάει αποστάσεις, περιοριζόμενη αυστηρά στα επαγγελματικά της καθήκοντα. Ο Ραφαήλ παρατήρησε την αλλαγή, αλλά την απέδωσε σε μια πιο επαγγελματική διαχείριση που εφάρμοζε η Πατρίτσια. Άλλωστε, εκείνη έλεγε πάντα ότι ήταν σημαντικό να διατηρούνται σαφή όρια μεταξύ αφεντικών και υπαλλήλων. 6 μήνες μετά τον γάμο, ο Ραφαήλ άρχισε να αντιλαμβάνεται μια ένταση στον αέρα κάθε φορά που έφτανε σπίτι. Μια βαριά σιωπή επικρατούσε στο διαμέρισμα. Τα κορίτσια έτρεχαν να τον αγκαλιάσουν με μια απελπισία που ξεπερνούσε την κανονική λαχτάρα. Η Ισαβέλα κρατούσε το χέρι του σφιχτά, σαν να φοβόταν ότι θα εξαφανιζόταν. Η Σοφία κολούσε στην αγκαλιά του και αρνιόταν να κατέβει. Η Πατρίτσια παρατηρούσε τα πάντα με ένα ελεγχόμενο χαμόγελο, σχολιάζοντας ότι τα παιδιά ήταν υπερβολικά κακομαθημένα, ότι έπρεπε να μάθουν να έχουν ανεξαρτησία. Ο Ραφαήλ ήθελε να πιστέψει. Χρειαζόταν να πιστέψει. Είχε επενδύσει τόσο πολύ σε αυτή τη νέα αρχή, είχε εναποθέσει τόση ελπίδα στην πιθανότητα να αναδομήσει μια λειτουργική οικογένεια, που το να παραδεχτεί το λάθος θα ήταν καταστροφικό. Έτσι συνέχισε να αγνοεί. Συνέχισε να δουλεύει πολλές ώρες. Συνέχισε να εμπιστεύεται την Πατρίτσια. Συνέχισε να προσποιείται ότι όλα ήταν καλά, μέχρι εκείνο το απόγευμα της Πέμπτης, όταν όλα άλλαξαν. Ο Ραφαήλ είχε μια σημαντική συνάντηση με διεθνείς επενδυτές, προγραμματισμένη για τις 2 το μεσημέρι. Η Tech Vision διαπραγματευόταν μια επέκταση στα Βαλκάνια και αυτή η συνάντηση ήταν κρίσιμη, αλλά μισή ώρα πριν την προγραμματισμένη ώρα έλαβε ένα μήνυμα που τον ενημέρωνε ότι οι επενδυτές είχαν χάσει την πτήση και θα έπρεπε να επαναπρογραμματίσουν για την επόμενη εβδομάδα. Δυσαρεστημένος, αλλά χωρίς να έχει κάτι άλλο επίγον στο γραφείο, ο Ραφαήλ αποφάσισε να επιστρέψει σπίτι νωρίτερα. Ήταν μόλις 3 το απόγευμα μιας συνηθισμένης Πέμπτης. Όταν μπήκε στο διαμέρισμα, χρησιμοποίησε το κλειδί αθόρυβα, όπως έκανε πάντα για να μην τρομάξει τα κορίτσια σε περίπτωση που κοιμόντουσαν. Το σπίτι ήταν παράξενα σιωπηλό. Άφησε την τσάντα του στο μπουφέ της εισόδου, χαλάρωσε τη γραβάτα του, περπάτησε προς τα δωμάτια. Τότε άκουσε κραυγές. Έρχονταν από την κουζίνα, η φωνή της Πατρίτσιας, αλλοιωμένη, έξαλλη, αγνώριστη. Ο Ραφαήλ σταμάτησε, μπερδεμένος. Περπάτησε αργά προς την πόρτα της κουζίνας, η οποία ήταν μισάνοιχτη. Αυτό που είδε από την άλλη πλευρά θα άλλαζε τα πάντα για πάντα. Η Ισαβέλα ήταν συρρικνωμένη στο πάτωμα, κρατώντας τη Σοφία στην αγκαλιά της. Το μωρό έκλαιγε απεγνωσμένα, το πρόσωπό της κόκκινο, τα χεράκια της σφιγμένα στην μπλούζα της μεγαλύτερης αδελφής της. Γύρω τους, φαγητό απλωμένο στο πάτωμα, σπασμένα πιάτα, χυμένο νερό. Η κατσαρόλα στην κουζίνα έβραζε, βγάζοντας ατμό, εντελώς χωρίς επίβλεψη. Και η Πατρίτσια, όρθια δείχνοντας το δάχτυλο κατηγορηματικά στα 2 παιδιά, φώναζε ασταμάτητα. Η φωνή της ήταν γεμάτη δηλητήριο, καθαρό μίσος αποσταγμένο σε κάθε λέξη. Αποκαλούσε την Ισαβέλα άχρηστη, ανίκανη, χαζή. Κατηγορούσε το κορίτσι ότι είχε καταστρέψει επίτηδες το δείπνο, ότι ήταν ένα φρικτό παιδί, ότι δεν ήταν για τίποτα. Η Ισαβέλα έκλαιγε, ζητώντας επανειλημμένα συγγνώμη, χωρίς καν να ξέρει γιατί ζητούσε συγγνώμη, προσπαθώντας να προστατεύσει την αδελφή της με το μικρό και εύθραυστο σώμα της. Η Σοφία ούρλιαζε από τον τρόμο, λυγμούσε, έτρεμε στην αγκαλιά της Ισαβέλας. Ο Ραφαήλ παρέλυσε στην πόρτα.
ο εγκέφαλός του αρνιόταν να επεξεργαστεί τη σκηνή. Αυτή η έξαλλη, ανεξέλεγκτη, σκληρή γυναίνα ήταν η σύζυγός του. Το ίδιο άτομο που πίστευε ότι ήταν η σωτηρία της οικογένειάς του, πώς δεν το είχε δει, πώς ήταν τόσο τυφλός. Η Πατρίτσια συνέχιζε να φωνάζει αδιάφορη για την παρουσία του. Κατηγορούσε τα κορίτσια ότι ήταν βάρος, ότι τις χάλαγαν τη ζωή, ότι ήταν υπεύθυνες για όλα όσα πήγαιναν στραβά. Η Ισαβέλα, μόλις 6 ετών, προσπαθούσε να ηρεμήσει τη Σοφία ενώ ζητούσε συγγνώμη, αναλαμβάνοντας ενοχές που δεν ήταν δικές της, ζητώντας συγχώρεση για την ύπαρξή της. Τότε, ο Ραφαήλ είδε, με απόλυτη σαφήνεια, την αλήθεια που ήταν κρυμμένη όλο αυτό τον καιρό. Οι κόρες του δεν προσαρμόζονταν, επιβίωναν, καταστρέφονταν συναισθηματικά μέρα με τη μέρα, ενώ εκείνος δούλευε αδιάφορος, εμπιστευόμενος τυφλά μια γυναίκα που προσποιούνταν ότι δεν ήταν. Το τραύμα, η θλίψη, η σιωπή της Ισαβέλας, το συνεχές κλάμα της Σοφίας, όλα έβγαζαν νόημα τώρα. Και η ενοχή που ένιωσε ο Ραφαήλ εκείνη τη στιγμή ήταν μεγαλύτερη από κάθε ενοχή που είχε βιώσει ποτέ. Έκανε ένα βήμα μπροστά. Η φωνή του βγήκε βραχνή, τρεμάμενη, φορτωμένη με έναν θυμό που δεν ήξερε καν ότι ήταν ικανός να νιώσει. Φώναξε το όνομα της Πατρίτσιας. Εκείνη γύρισε τρομαγμένη και για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου ο Ραφαήλ είδε φόβο στα μάτια της. Φόβο ότι την είχαν ανακαλύψει. Τότε γρήγορα ανέκτησε την έκφρασή της, προσπάθησε να χαμογελάσει, προσπάθησε να εξηγήσει, προσπάθησε να υποβαθμίσει. Είπε ότι τα κορίτσια είχαν κάνει ακαταστασία, ότι απλώς της μάθαινε την ευθύνη, ότι εκείνος δεν καταλάβαινε πόσο δύσκολο ήταν να αντιμετωπίζει κακομαθημένα παιδιά όλη μέρα. Αλλά ο Ραφαήλ δεν άκουγε. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στην Ισαβέλα. Το κορίτσι τον κοίταζε με μια έκφραση που του έσπασε την καρδιά σε 1000 κομμάτια. Ανακούφιση αναμεμειγμένη με τρόμο. Ανακούφιση γιατί επιτέλους κάποιος είχε δει. Τρόμο για το τι θα συνέβαινε μετά. Ακόμα κρατούσε τη Σοφία, η οποία έκλαιγε ασταμάτητα και δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπο του μεγαλύτερου κοριτσιού, βρέχοντας τα μαλλιά της μικρής αδελφής της. Ο Ραφαήλ περπάτησε προς τις κόρες του, αγνοώντας εντελώς την Πατρίτσια. Γονάτισε στο πάτωμα μέσα στο απλωμένο φαγητό και τα σπασμένα πιάτα και άπλωσε τα χέρια του. Η Ισαβέλα δίστασε για ένα δευτερόλεπτο, σαν να μην πίστευε ότι ήταν πραγματικά ασφαλής, και τότε έπεσε στην αγκαλιά του πατέρα της κρατώντας ακόμα τη Σοφία. Ο Ραφαήλ της αγκάλιασε και τις δύο σφιχτά, νιώθοντας το μικρό σώμα της Ισαβέλας να τρέμει πάνω στο δικό του, ακούγοντας τους λυγμούς της Σοφίας, και συνειδητοποίησε με έναν οξύ πόνο στο στήθος ότι τις είχε απογοητεύσει με ανεπανόρθωτο τρόπο. Η Πατρίτσια προσπαθούσε ακόμα να μιλήσει, να εξηγήσει, να χειραγωγήσει την κατάσταση. Αλλά ο Ραφαήλ δεν ήθελε να ακούσει. Σηκώθηκε με τη Σοφία στο ένα χέρι και την Ισαβέλα πιασμένη από το χέρι του και είπε μόνο μία φράση, με παγωμένο τόνο που δεν επέτρεπε συζήτηση. «Θα έρθουν μαζί μου τώρα». Η Πατρίτσια προσπάθησε να διαμαρτυρηθεί, αλλά κάτι στην έκφραση του Ραφαήλ την έκανε να σωπάσει. Περπάτησε μέχρι το δωμάτιο των κοριτσιών, πήρε μερικά ρούχα γρήγορα, πήρε τα αγαπημένα τους παιχνίδια και έφυγε από το διαμέρισμα χωρίς να κοιτάξει πίσω. Στο ασανσέρ, καθώς κατέβαινε τους 40 ορόφους μέχρι το ισόγειο, ο Ραφαήλ αγκάλιαζε τις κόρες του και έκανε μια σιωπηλή υπόσχεση. Ποτέ ξανά. Ποτέ ξανά δεν θα έβαζε τίποτα ή κανέναν πάνω από τη συναισθηματική τους ασφάλεια. Ποτέ ξανά δεν θα ήταν τυφλός στα σημάδια. Ποτέ ξανά δεν θα αποτύγχανε με αυτόν τον τρόπο. Η Ισαβέλα έκλαιγε ακόμα σιγανά, κρύβοντας το πρόσωπό της στον ώμο του πατέρα της. Η Σοφία είχε επιτέλους ηρεμήσει λίγο, αλλά ακόμα λυγμούσε κατά καιρούς, προσκολλημένη στον λαιμό του Ραφαήλ, σαν να εξαρτιόταν η ζωή της από αυτό. Και ίσως εξαρτιόταν. Ίσως είχαν εξαρτηθεί από εκείνον από την αρχή και εκείνος είχε αποτύχει ικτρά να τις προστατεύσει από το άτομο που υποτίθεται ότι θα τις φρόντιζε. Ο Ραφαήλ κάλεσε τον οδηγό και ζήτησε να τον μεταφέρει στο πλησιέστερο ξενοδοχείο. Δεν θα επέστρεφε σε αυτό το διαμέρισμα, όχι όσο η Πατρίτσια ήταν εκεί, όχι όσο αυτό το μέρος αντιπροσώπευε πόνο και τραύμα για τα κορίτσια του. Χρειαζόταν χρόνο για να σκεφτεί, για να κατανοήσει την έκταση της ζημιάς, για να ανακαλύψει πώς να διορθώσει αυτό που είχε σπάσει. Στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου,
Με τις 2 κόρες του χωμένες πάνω του, ο Ραφαήλ επιτέλους επέτρεψε στον εαυτό του να νιώσει το πλήρες βάρος του τι είχε συμβεί. Και καθώς η Αθήνα περνούσε από το παράθυρο σε μια θολούρα από φώτα και κίνηση, ήξερε ότι τίποτα δεν θα ήταν ποτέ όπως πριν. Η ζωή που είχε προσπαθήσει να χτίσει, η οικογένεια που είχε προσπαθήσει να αναδομήσει πάνω στις στάχτες της απώλειας, όλα είχαν καταρρεύσει. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα επαναλάμβανε τα ίδια λάθη. Αυτή τη φορά θα έβαζε τις κόρες του πρώτα πάνω απ' όλα και όλους. Γιατί είχε μάθει, με τον πιο οδυνηρό τρόπο, ότι καμία ψευδαίσθηση τελειότητας, καμία απεγνωσμένη προσπάθεια να γεμίσει κενά, καμία προσωπική ανάγκη για συντροφιά, δεν άξιζε περισσότερο από την ασφάλεια και την ευτυχία των 2 ανθρώπων που εξαρτιόνταν περισσότερο από εκείνον στον κόσμο, τις κόρες του, την καρδιά του, τον λόγο ύπαρξής του. Και από εκείνη τη στιγμή ο Ραφαήλ θα έκανε ό,τι χρειαζόταν για να τους επιστρέψει την παιδική ηλικία που τους άξιζε, την ειρήνη που τους είχε κλαπεί και την αγάπη που ποτέ δεν θα έπρεπε να είχε εξαρτηθεί ή μοιραστεί με κάποιον που δεν την άξιζε. Το ξενοδοχείο που επέλεξε ο Ραφαήλ βρισκόταν στο Ψυχικό, μια δεντρόφυτη και ήσυχη περιοχή της Αθήνας, αρκετά μακριά από το διαμέρισμα της Κηφισιάς για να μπορέσει να αναπνεύσει. Ήταν ένα διακριτικό κατάλημα, περισσότερο σαν κατοικία παρά σαν ξενοδοχείο, με ευρύχωρες και άνετες σουίτες. Ο Ραφαήλ ζήτησε την καλύτερη διαθέσιμη σουίτα, μία με 2 συνδεόμενα δωμάτια, σαλόνι και μια μικρή κουζίνα. Χρειαζόταν χώρο. Χρειαζόταν ένα μέρος όπου οι κόρες του θα μπορούσαν να νιώσουν έστω και ελάχιστα άνετα όσο εκείνος οργάνωνε τις σκέψεις του και σχεδίαζε τα επόμενα βήματα. Όταν έφτασαν στο δωμάτιο, ήταν ήδη μετά τις 7 το βράδυ. Η Ισαβέλα και η Σοφία ήταν ακόμα εμφανώς ταραγμένες. Η μεγαλύτερη κοπέλα δεν άφηνε το χέρι του πατέρα της και η μικρή Σοφία αρνιόταν να κατέβει από την αγκαλιά του. Ο Ραφαήλ κάθισε στον καναπέ του σαλονιού με τις 2, χωρίς να ξέρει ακριβώς τι να πει ή πώς να ξεκινήσει. Οι λέξεις φάνηκαν ανεπαρκείς, ακατάλληλες μπροστά στην απεραντοσύνη αυτού που είχε γίνει μάρτυρας εκείνο το απόγευμα. Ήταν η Ισαβέλα που έσπασε τη σιωπή. Με τη μικρή της φωνή, σχεδόν ψίθυρο, ρώτησε αν θα επέστρεφαν σπίτι. Ο Ραφαήλ ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. Ο τρόπος που το κορίτσι είπε «σπίτι», φορτωμένος με φόβο και αγωνία, τα έλεγε όλα. Αυτό το πολυτελές διαμέρισμα, με την εκπληκτική του θέα και τα άψογα φινιρίσματά του, ποτέ δεν ήταν πραγματικά ένα σπίτι για τα κορίτσια. Ήταν μια χρυσή φυλακή, ένα σκηνικό σιωπηλού τρόμου. Ο Ραφαήλ αγκάλιασε σφιχτά την Ισαβέλα και υποσχέθηκε ότι δεν θα επέστρεφαν όσο δεν ήταν απόλυτα σίγουρος ότι θα ήταν ασφαλής. Εξήγησε με απλά και ειλικρινή λόγια ότι αυτό που είχε συμβεί εκείνο το απόγευμα ήταν απαράδεκτο, ότι κανείς δεν είχε το δικαίωμα να τις συμπεριφέρεται έτσι και ότι εκείνος ως πατέρας είχε την ευθύνη να τις προστατεύσει. Η Ισαβέλα δεν είπε τίποτα, απλώς χώθηκε περισσότερο στο στήθος του πατέρα της και ο Ραφαήλ αντιλήφθηκε ότι το κορίτσι δεν τον πίστευε εντελώς και πώς θα μπορούσε, είχε αποτύχει να την προστατεύσει για μήνες. Η εμπιστοσύνη θα έπρεπε να ξαναχτιστεί και αυτό θα απαιτούσε χρόνο. Εκείνη την πρώτη νύχτα στο ξενοδοχείο, ο Ραφαήλ παρήγγειλε φαγητό. Πίτσα, το αγαπημένο φαγητό της Ισαβέλας. Αλλά το κορίτσι μόλις άγγιξε το φαγητό. Η Σοφία επίσης έφαγε λίγο, περισσότερο ενδιαφερόμενη να μείνει κολλημένη στον πατέρα της παρά σε οτιδήποτε άλλο. Μετά το δείπνο, ο Ραφαήλ έκανε μπάνιο και στις 2, τις έντυσε με τις πιτζάμες που είχε φέρει βιαστικά και προσπάθησε να τις κοιμήσει, αλλά καμία από τις 2 δεν ήθελε να μείνει στο δωμάτιο. Η Ισαβέλα άρχισε να κλαίει όταν ο Ραφαήλ προσπάθησε να φύγει και η Σοφία ούρλιαξε απεγνωσμένα. Τότε αυτό σχεδίασε. Έφερε τα μαξιλάρια και τις κουβέρτες στο σαλόνι, έκανε ένα είδος κατασκήνωσης στο πάτωμα και κοιμήθηκε εκεί με τις 2 κόρες του, μία σε κάθε πλευρά. Η Ισαβέλα άργησε πολύ να αποκοιμηθεί. Κοιτούσε το ταβάνι, ανήσυχη, γυρνώντας από τη μια πλευρά στην άλλη. Ο Ραφαήλ της κράτησε το χεράκι και άρχισε να κάνει ό,τι συνήθιζε όταν ήταν μωρό, να τραγουδάει σιγανά. Ήταν απλά τραγούδια που συνήθιζε να τραγουδάει η Καμίλα και που είχε ξεχάσει τα τελευταία χρόνια. Σιγά σιγά η αναπνοή της Ισαβέλας ηρέμησε, τα μάτια της έκλεισαν και επιτέλους αποκοιμήθηκε.
Η Σοφία, εξαντλημένη από το πολύ κλάμα, είχε ήδη κοιμηθεί για αρκετή ώρα, κουλουριασμένη πάνω στον πατέρα της. Ο Ραφαήλ έμεινε ξύπνιος όλη τη νύχτα. Δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται. Αναπολούσε νοερά τους τελευταίους μήνες, προσπαθώντας να εντοπίσει όλα τα σημάδια που είχε αγνοήσει. Τις αλλαγές στη συμπεριφορά της Ισαβέλας, το υπερβολικό κλάμα της Σοφίας, την ένταση των υπαλλήλων. Όλα ήταν εκεί ακριβώς μπροστά του, φωνάζοντας για προσοχή, και εκείνος απλώς είχε επιλέξει να μην δει. Είχε επιλέξει να πιστέψει στη φαντασία που είχε χτίσει, γιατί το να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα θα σήμαινε να παραδεχτεί ότι είχε κάνει ένα τρομερό λάθος. Και τώρα οι κόρες του πλήρωναν το τίμημα. Το επόμενο πρωί, ο Ραφαήλ ξύπνησε με τη Σοφία να του χαϊδεύει το πρόσωπο. Το κορίτσι καθόταν δίπλα του, κοιτάζοντάς τον με τα καθαρά και περίεργα μάτια της. Η Ισαβέλα ακόμα κοιμόταν βαθιά, αγκαλιά με ένα μαξιλάρι. Ο Ραφαήλ πήρε τη Σοφία στην αγκαλιά του, την πήγε στην κουζίνα της σουίτας, της ετοίμασε ένα μπιμπερό και κάθισε μαζί της κοντά στο παράθυρο, παρατηρώντας την πόλη να ξυπνάει. Ενώ η Σοφία έπινε ήρεμα τον μπιμπερό της, ο Ραφαήλ έκανε μια νοητή λίστα με όσα έπρεπε να κάνει. Να μιλήσει με έναν δικηγόρο, να μιλήσει με μια ψυχολόγο ειδικευμένη σε παιδικά τραύματα, να μιλήσει με τους υπαλλήλους του σπιτιού για να καταλάβει ακριβώς τι είχε συμβεί όλους αυτούς τους μήνες. Και τελικά να μιλήσει με τα ίδια τα κορίτσια όταν θα ήταν έτοιμα να μιλήσουν. Η Ισαβέλα ξύπνησε γύρω στις 9 το πρωί. Φάνηκε αποπροσανατολισμένη για μια στιγμή, κοιτάζοντας γύρω της με σύγχυση, μέχρι που τα μάτια της συνάντησαν τον Ραφαήλ. Χαλάρωσε αμέσως. Ο Ραφαήλ ετοίμασε ένα απλό πρωινό. Τόστ, χυμό, φρούτα. Η Ισαβέλα έφαγε λίγο περισσότερο από το προηγούμενο βράδυ, κάτι που ο Ραφαήλ θεώρησε μια μικρή πρόοδο. Η Σοφία ήταν πιο ζωντανή. Έπαιζε με τα πόδια της, έκανε θορύβους. Για πρώτη φορά μετά, από πολύ καιρό, ο Ραφαήλ είδε ένα σκίτσο χαμόγελου στο πρόσωπο της Ισαβέλας, καθώς παρατηρούσε τη μικρότερη αδελφή της. Εκείνο το ίδιο πρωί, ο Ραφαήλ έκανε μερικά τηλεφωνήματα. Το πρώτο ήταν στον προσωπικό του δικηγόρο, τον Μάρκελο, έναν ικανό και διακριτικό άνδρα που συνεργαζόταν με την οικογένεια για χρόνια. Εξήγησε την κατάσταση εν συντομία, χωρίς να μπει σε πολλές λεπτομέρειες, και ζήτησε καθοδήγηση για το πώς να προχωρήσει με το διαζύγιο. Ο Μάρκελος ήταν σαφής. Ο Ραφαήλ είχε περισσότερους από αρκετούς λόγους για άμεσο χωρισμό. Συναισθηματική παραμέληση, ψυχολογική κακοποίηση ανηλίκων, όλα τεκμηριώσιμα αν υπήρχαν μάρτυρες. Ο Ραφαήλ ανέφερε τους υπαλλήλους και ο Μάρκελος διαβεβαίωσε ότι θα φρόντιζε τα πάντα με τη μέγιστη διακριτικότητα και ταχύτητα. Το δεύτερο τηλεφώνημα ήταν στη Δορφύρος Ελένη Φιγκουερέδου, μια καταξιωμένη παιδοψυχολόγο που είχε ήδη παρακολουθήσει την Ισαβέλα τα πρώτα χρόνια μετά την απώλεια της Καμίλα. Ο Ραφαήλ εξήγησε την κατάσταση με περισσότερες λεπτομέρειες και η δοδράς Ελένη εξέφρασε άμεση ανησυχία. Είχε παρατηρήσει στις τελευταίες συνεδρίες με την Ισαβέλα μια ανησυχητική υποχώρηση στη συμπεριφορά του κοριτσιού, αλλά δεν είχε καταφέρει να εντοπίσει την ακριβή αιτία. Τώρα όλα έβγαζαν νόημα. Ζήτησε να δει τα δύο κορίτσια το συντομότερο δυνατό και ο Ραφαήλ κανόνισε μια συνεδρία για την επόμενη ημέρα. Το τρίτο τηλεφώνημα ήταν στην κυρία Λουκία, τη μαγείρισα. Η φωνή της κυρίας ήταν τεταμένη όταν απάντησε. Ο Ραφαήλ ήταν ευγενικός, εξήγησε ότι χρειαζόταν να της μιλήσει προσωπικά και κανόνισε μια συνάντηση για εκείνο το ίδιο απόγευμα, σε μια καφετέρια κοντά στο ξενοδοχείο. Η κυρία Λουκία δίστασε, αλλά συμφώνησε. Η συνάντηση με την κυρία Λουκία ήταν αποκαλυπτική και καταστροφική. Η κυρία 60 ετών, που είχε εργαστεί στην οικογένεια για σχεδόν μια δεκαετία, έκλαψε καθώς τα διηγούνταν όλα. Είπε ότι είχε προσπαθήσει να μιλήσει, αλλά η Πατρίτσια την είχε απειλήσει με απόλυση αν άνοιγε το στόμα της. Περιέγραψε φρικτές σκηνές. Η Πατρίτσια να φωνάζει στην Ισαβέλα για ασήμαντους λόγους, αποκαλώντας το κορίτσι χαζό, άχρηστο, ενόχληση. Η Σοφία να μένει να κλαίει στην κούνια για ώρες, ενώ η Πατρίτσια ήταν στο τηλέφωνο ή έβλεπε τηλεόραση. Τα παιδιά να αναγκάζονται να τρώνε ακόμα και όταν έλεγαν ότι δεν πεινούσαν, να τιμωρούνται με απομόνωση για οποιοδήποτε μικρό λάθος. Η κυρία Λουκία αποκάλυψε ότι η Ισαβέλα είχε αναπτύξει τη συνήθεια να ζητάει συγγνώμη για τα πάντα,
απολύτως τα πάντα, ακόμα και όταν δεν είχε κάνει τίποτα λάθος. Έλεγε συγγνώμη όταν έριχνε ένα ποτήρι νερό, συγγνώμη όταν έκανε θόρυβο, συγγνώμη για την ύπαρξή της. Ο Ραφαήλ άκουσε τα πάντα σιωπηλά, νιώθοντας τον θυμό να μεγαλώνει με κάθε λέξη. Αλλά ήταν ένας θυμός που στρεφόταν κυρίως στον ίδιο του τον εαυτό. Πώς δεν το είχε παρατηρήσει? Πώς ήταν τόσο αμελής, τόσο απόν, τόσο τυφλός? Η κυρία Λουκία του κράτησε το χέρι και είπε κάτι που ο Ραφαήλ δεν θα ξεχνούσε ποτέ. «Είστε καλός πατέρας, δόκτωρε Ραφαήλ, απλώς ήσασταν χαμένος, αλλά τώρα βλέπετε και τώρα μπορείτε να το διορθώσετε». Μετά την κυρία Λουκία, ο Ραφαήλ μίλησε και με τη Ροζάνα, την οικονόμο, η οποία επιβεβαίωσε τα πάντα και πρόσθεσε περισσότερες ανησυχητικές λεπτομέρειες. Η Ισαβέλα είχε σημάδια από νύχια στα χέρια σε κάποιες περιπτώσεις, αποτέλεσμα του ότι η Πατρίτσια την κρατούσε με υπερβολική δύναμη όταν την επέπλητε. Η Σοφία είχε αναπτύξει φόβο για δυνατούς θορύβους, συρρυκνωνόταν και έκλαιγε κάθε φορά που άκουγε οποιονδήποτε ξαφνικό ήχο. Οι δύο υπάλληλοι δήλωσαν πρόθυμες να καταθέσουν επίσημα, αν χρειαζόταν. Ο Ραφαήλ τις ευχαρίστησε, υποσχέθηκε ότι θα συνέχιζαν να εργάζονται για την οικογένεια αν το επιθυμούσαν και διαβεβαίωσε ότι η Πατρίτσια δεν θα είχε ποτέ ξανά πρόσβαση στις κόρες του. Η συνάντηση με τη Δροσιρελένη την επόμενη μέρα ήταν εξίσου δύσκολη. Η ψυχολόγος μίλησε πρώτα με την Ισαβέλα, μόνη της, σε ένα δωμάτιο παιχνιδιών ειδικά διαμορφωμένο για παιδιά. Ο Ραφαήλ έμεινε έξω, ανήσυχος, ακούγοντας περιστασιακά χαμηλά γέλια και μετά κλάματα. Όταν η Ισαβέλα βγήκε σχεδόν μια ώρα αργότερα, φαινόταν εξαντλημένη, αλλά και κατά κάποιο τρόπο πιο ανάλαφρη. Η Δροσελένη κάλεσε τον Ραφαήλ για μια ιδιωτική συζήτηση, ενώ μια βοηθός έμεινε με τα κορίτσια. Η διάγνωση ήταν σαφής. Η Ισαβέλα έπασχε από σύνθετο μετατραυματικό στρες. Η παρατεταμένη έκθεση σε συναισθηματική κακοποίηση, σε συνδυασμό με το μη πλήρως επιλυμμένο πένθος για τη μητέρα της και την αίσθηση εγκατάλειψης από τον πατέρα, είχε δημιουργήσει μια σοβαρή κατάσταση. Το κορίτσι είχε αναπτύξει στρατηγικές επιβίωσης, σιωπή για να μην προκαλέσει θυμό, ανάληψη ακατάλληλων για την ηλικία της ευθυνών, προσπαθώντας να προστατεύσει την αδελφή της, αυτοκατηγορία για τα πάντα για να προσπαθήσει να ελέγξει το ανεξέλεγκτο. Η Σοφία, αν και νεότερη, έδειχνε επίσης σημάδια τραύματος. Η σύνδεση μεταξύ των δύο αδελφών ήταν ταυτόχρονα πηγή δύναμης και πρόσθετη πηγή άγχους για την Ισαβέλα, η οποία ένιωθε υπεύθυνη για την ασφάλεια της Σοφίας. Η δόκτρα Ελένη συνέστησε εντατική θεραπεία για την Ισαβέλα και τακτική παρακολούθηση για τη Σοφία, αλλά πέρα από αυτό τόνισε τη σημασία της σταθερότητας, της προβλεψιμότητας και πάνω απ' όλα της παρουσίας. Τα κορίτσια χρειαζόταν να αναδομήσουν την εμπιστοσύνη στους ενήλικες, ειδικά στις φιγούρες εξουσίας. Χρειαζόταν να νιώσουν ότι ήταν ασφαλείς, ότι δεν θα πληγώνονταν, ότι μπορούσαν να είναι παιδιά χωρίς φόβο. Και αυτό θα απαιτούσε χρόνο, υπομονή και απόλυτη αφοσίωση. Ο Ραφαήλ βγήκε από εκείνη τη συνάντηση καταρακωμένος, αλλά και αποφασισμένος. Θα μείωνε δραστικά τις ώρες εργασίας του, θα ανέθετε περισσότερα, θα εμπιστευόταν περισσότερο την ομάδα του, θα έβαζε την Tech Vision σε δεύτερη μοίρα. Οι κόρες του ήταν απόλυτη προτεραιότητα τώρα, όλα τα άλλα μπορούσαν να περιμένουν. Η διαδικασία διαζυγίου προχώρησε γρήγορα. Ο Μάρκελος, ο δικηγόρος, εργάστηκε με εντυπωσιακή αποτελεσματικότητα. Με τις καταθέσεις της κυρίας Λουκίας και της Ροζάνας, καθώς και τις σημειώσεις της Δραπίας Ελένης και την ίδια την μαρτυρία του Ραφαήλ για όσα είχε παρατηρήσει, δημιουργήθηκε μια ισχυρή υπόθεση. Η Πατρίτσια προσπάθησε να διαπραγματευτεί, προσπάθησε να απαλύνει, προσπάθησε να αποκτήσει ένα μέρος της περιουσίας του Ραφαήλ. Αλλά ο Μάρκελος ήταν αμήλικτος. Θα υπέγραφε τα χαρτιά και θα έφευγε από τη ζωή τους για πάντα, χωρίς δικαίωμα σε τίποτα πέρα από όσα είχε φέρει στο γάμο, ή θα αντιμετώπιζε μια δημόσια δίκη που θα κατέστρεφε την επαγγελματική της φήμη. Η Πατρίτσια επέλεξε τον πρώτο δρόμο. 3 εβδομάδες μετά εκείνο το μοιραίο απόγευμα, ο γάμος είχε λυθεί επίσημα. Ο Ραφαήλ παρέμεινε στο ξενοδοχείο καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Τα κορίτσια προσαρμόστηκαν εκπληκτικά καλά στο περιβάλλον. Η Ισαβέλα φαινόταν πιο χαλαρή εκεί από ό,τι ήταν ποτέ στο διαμέρισμα.
Η Σοφία επίσης άνοιγε σταδιακά, χαμογελούσε περισσότερο, έπαιζε περισσότερο, αλλά ο Ραφαήλ ήξερε ότι αυτό ήταν προσωρινό. Χρειαζόταν ένα πραγματικό σπίτι. Χρειαζόταν ρουτίνα, σταθερότητα, ένα μέρος όπου θα μπορούσαν να νιώσουν ασφαλείς μακροπρόθεσμα. Αλλά ο Ραφαήλ κατάλαβε επίσης ότι δεν μπορούσε να το κάνει μόνος του. Όχι πάλι. Όχι με τον ίδιο τρόπο που είχε προσπαθήσει πριν. Χρειαζόταν βοήθεια, αλλά αυτή τη φορά χρειαζόταν τη σωστή βοήθεια. Κάποιον ειδικευμένο, κάποιον που να κατανοεί πραγματικά το παιδικό τραύμα, κάποιον που να έβλεπε τις κόρες του ως πολύτιμα ανθρώπινα όντα και όχι ως ενοχλήσεις που έπρεπε να ανεχτεί. Ήταν η δρτές Ελένη που πρότεινε στο Ραφαήλ να εξετάσει το ενδεχόμενο να προσλάβει μια ειδική φροντιστή παιδιών με εμπειρία στην παιδική ανάπτυξη και τα τραύματα, κάποιον με στέρεη εκπαίδευση, αποδεδειγμένη εμπειρία και κυρίως συναισθηματική ευαισθησία. Η ψυχολόγος ανέφερε ότι γνώριζε κάποιες εξαιρετικές επαγγελματίες, αλλά ότι θα χρειαζόταν να κάνει κάποιες επαφές πριν συστήσει κάποιον συγκεκριμένο. Ο Ραφαήλ συμφώνησε αμέσως. Οτιδήποτε θα μπορούσε να βοηθήσει τις κόρες του να ανακάμψουν. 2 μέρες αργότερα η δρούιτσα Ελένη τηλεφώνησε. Είπε ότι είχε το τέλειο άτομο. Νέα, αλλά εξαιρετικά ικανή. Απόφοιτος ψυχολογίας με ειδίκευση στην παιδική ανάπτυξη και την οικογενειακή θεραπεία. Είχε εργαστεί σε ξενώνες, εξειδικευμένες κλινικές και πιο πρόσφατα ως ιδιωτική φροντιστής παιδιών σε δύσκολες μεταβατικές καταστάσεις, συμπεριλαμβανομένων περιπτώσεων πένθους, τραυματικού διαζυγίου και παραμέλησης. Το όνομά της ήταν Μαρίνα Καρβαλή και ήταν διαθέσιμη για συνέντευξη. Ο Ραφαήλ κανόνισε τη συνάντηση για το επόμενο απόγευμα σε μια ιδιωτική αίθουσα του ξενοδοχείου. Καθώς περίμενε, ένιωσε ένα άγχος που δεν περίμενε. Τόσα πολλά ήταν σε κίνδυνο. Η ανάρρωση των κορών του εξαρτιόταν, σε μεγάλο βαθμό, από την έβρεση του σωστού ατόμου. Δεν μπορούσε να κάνει λάθος ξανά. Δεν μπορούσε να εμπιστευτεί τυφλά ξανά. Χρειαζόταν να είναι κριτικός, προσεκτικός, επιμελής. Η Μαρίνα Καρβαλή έφτασε ακριβώς στις 3 το απόγευμα. Ήταν μια γυναίκα 28 ετών, μετρίου αναστήματος, με καστανά κυματιστά μαλλιά δεμένα σε μια απλή αλογοουρά και ευγενικά μάτια. Δεν φορούσε υπερβολικό μακιγιάζ ούτε εντυπωσιακά ρούχα. Φορούσε τζιν, λευκή μπλούζα και αθλητικά παπούτσια, μια πρακτική και διακριτική επιλογή. Αλλά αυτό που τράβηξε περισσότερο την προσοχή του Ραφαήλ ήταν η έκφρασή της. Υπήρχε κάτι γνήσια ζεστό στο βλέμμα της, ένα είδος γαλήνης και παρουσίας που αμέσως ενέπνευσε εμπιστοσύνη. Κάθισαν στο σαλόνι της σουίτας. Ο Ραφαήλ είχε ζητήσει από την κυρία Λουκία να πάει τα κορίτσια στο πάρκο του ξενοδοχείου, ώστε να μπορέσουν να μιλήσουν ιδιωτικά. Η Μαρίνα ξεκίνησε παρουσιάζοντας τον εαυτό της με απλότητα και ειλικρίνεια. Μίλησε για την ακαδημαϊκή της εκπαίδευση, τα χρόνια που εργαζόταν με παιδιά σε διαφορετικά πλαίσια, το πάθος της να βοηθάει οικογένειες σε στιγμές κρίσης. Αλλά δεν προσπάθησε να πουλήσει τον εαυτό της. Δεν έκανε μεγάλες υποσχέσεις. Δεν προσπάθησε να εντυπωσιάσει με επαγγελματική ορολογία ή πομπώδεις ιδιότητες. Αντίθετα, έκανε ερωτήσεις. Ερωτήσεις για την Ισαβέλα και τη Σοφία. Για τις προσωπικότητές τους, τους φόβους τους, τις χαρές τους. Για το τι είχαν ζήσει, τι ζούσαν τώρα, τι περίμενε ο Ραφαήλ για το μέλλον τους. Άκουγε με γνήσια προσοχή, κρατούσε νοητές σημειώσεις, έδειχνε ενσυναίσθηση χωρίς να είναι συγκαταβατική. Ο Ραφαήλ αντιλήφθηκε ότι η Μαρίνα δεν ήταν εκεί μόνο για να βρει μια δουλειά. Ενδιαφερόταν γνήσια να καταλάβει αν μπορούσε πραγματικά να βοηθήσει αυτή την οικογένεια. Όταν ο Ραφαήλ διηγήθηκε, με δυσκολία, τι είχε γίνει μάρτυρας εκείνο το απόγευμα για τους μήνες συναισθηματικής κακοποίησης που είχαν υποστεί οι κόρες του, η Μαρίνα δεν έδειξε επιτηδευμένο σοκ ούτε υπερβολική λύπη. Απλώς κούνησε καταφατικά το κεφάλι, με σοβαρή και κατανοητική έκφραση, και είπε κάτι που ο Ραφαήλ δεν θα ξεχνούσε ποτέ. Τα παιδιά είναι απίστευτα ανθεκτικά, αλλά χρειάζονται 2 θεμελιώδη στοιχεία για να ανακάμψουν από το τραύμα. Ασφάλεια και παρουσία. Ασφάλεια για να ξέρουν ότι δεν θα πληγωθούν ξανά. Παρουσία ενηλίκων που τα βλέπουν, τα ακούν, τα επικυρώνουν. Με αυτά τα 2 στοιχεία και με τον χρόνο μπορούν να θεραπευτούν.
Ο Ραφαήλ ρώτησε αν θα ήθελε να γνωρίσει τα κορίτσια. Η Μαρίνα συμφώνησε, αλλά πρότεινε να γίνει κάτι φυσικό χωρίς πίεση. Ίσως μια βόλτα στο πάρκο, κάτι ελαφρύ όπου θα μπορούσε απλώς να είναι παρούσα, χωρίς να απαιτεί τίποτα από τα παιδιά. Ο Ραφαήλ εκτίμησε την ευαισθησία της προσέγγισης και συμφώνησε. Αργά το απόγευμα πήγαν όλοι στο πάρκο του ξενοδοχείου. Η Ισαβέλα φάνηκε εμφανώς τεταμένη όταν ο Ραφαήλ παρουσίασε τη Μαρίνα, αλλά η νεαρή δεν πίεσε τίποτα. Απλώς κάθισε σε ένα κοντινό παγκάκι, παρακολούθησε τα κορίτσια να παίζουν από απόσταση και όταν η Σοφία σκόνταψε και έπεσε, ήταν η Μαρίνα που σηκώθηκε ήρεμα, περπάτησε προς το κορίτσι και προσέφερε το χέρι της για να τη βοηθήσει να σηκωθεί. Η Σοφία δίστασε, κοίταξε τον πατέρα της και τότε δέχτηκε το απλωμένο χέρι. Η Μαρίνα δεν προσπάθησε να την αγκαλιάσει ή να κάνει μεγάλη φασαρία. Απλώς βοήθησε τη Σοφία να σταθεί όρθια, σκούπισε απαλά τη σκόνη από το γόνατο του κοριτσιού και επέστρεψε στο παγκάκι. Η Ισαβέλα παρατηρούσε τα πάντα με προσοχή. Ο Ραφαήλ αντιλήφθηκε ότι η μεγαλύτερη κόρη του δοκίμαζε, αξιολογούσε. Προσπαθούσε να καταλάβει ποια ήταν αυτή η νέα περσόνα. Η Μαρίνα φάνηκε να κατανοεί τέλεια τι συνέβαινε. Δεν προσπάθησε να κερδίσει την εμπιστοσύνη της Ισαβέλας με δωροδοκίες ή ψεύτικες χαρές. Απλώς παρέμεινε εκεί παρούσα αλλά όχι επεμβατική, διαθέσιμη αλλά όχι απαιτητική. Μετά από περίπου 1 ώρα στο πάρκο, ο Ραφαήλ πρότεινε να φάνε όλοι παγωτό. Η Μαρίνα του συνόδευσε, αλλά κράτησε μια σεβαστή απόσταση. Κατά τη διάρκεια του παγωτού η Ισαβέλα επιτέλους έκανε μια ερώτηση απευθείας στη Μαρίνα. «Θα μένεις μαζί μας?» Η νεαρή κοίταξε το Ραφαήλ σαν να ζητούσε άδεια να απαντήσει και εκείνος κούνησε καταφατικά το κεφάλι. Η Μαρίνα τότε σκύψε για να είναι στο ύψος της Ισαβέλας και απάντησε με ειλικρίνεια «Μόνο αν το θέλετε και μόνο αν μπορώ να σας βοηθήσω να είστε χαρούμενες και ασφαλείς». Η Ισαβέλα δεν είπε τίποτα άλλο, απλώς συνέχισε να τρώει το παγωτό της, αλλά ο Ραφαήλ είδε κάτι στο βλέμμα της κόρης του. Δεν ήταν ακόμα αποδοχή, αλλά ούτε και απόρριψη. Ήταν μια μισάνοιχτη πόρτα, μια πιθανότητα. Εκείνο το βράδυ, αφού κοιμήθηκαν τα κορίτσια, ο Ραφαήλ μίλησε με τη Μαρίνα για άλλες 2 ώρες. Συζήτησαν ρουτίνα, όρια, προσδοκίες, θεραπευτικές προσεγγίσεις, τα πάντα. Η Μαρίνα ήταν σαφής ως προς τους όρους της. Δεν θα ήταν απλώς μια νταντά, θα ήταν μια μόνιμη φροντιστής, αλλά με αυτονομία να εφαρμόζει στρατηγικές που θεωρούσε απαραίτητες για την ευημερία των κοριτσιών. Θα συνεργαζόταν στενά με τη δρομήριο Ελένη, θα συμμετείχε στις σημαντικές αποφάσεις για τα παιδιά και περίμενε από τον Ραφαήλ να είναι παρόν και ενεργός. Δεν θα μεγάλωνε τα κορίτσια μόνη της. Θα ήταν εκεί για να υποστηρίξει, να καθοδηγήσει, να βοηθήσει, αλλά η κύρια ευθύνη θα παρέμενε στον πατέρα. Ο Ραφαήλ συμφώνησε με όλα. Για πρώτη φορά από τότε που γνώρισε την Πατρίτσια, ένιωθε ότι έκανε τη σωστή επιλογή. Υπήρχε κάτι στη Μαρίνα που ενέπνεε γνήσια εμπιστοσύνη. Δεν ήταν πρόβα τελειότητας. Ήταν αυθεντική ικανότητα, αληθινή ενσυναίσθηση και μια πραγματική δέσμευση για την ευημερία των παιδιών. Η Μαρίνα άρχισε να εργάζεται την επόμενη εβδομάδα. Αρχικά ερχόταν στο ξενοδοχείο κάθε μέρα. Περνούσε κάποιες ώρες με τα κορίτσια και έφευγε το βράδυ. Ήθελε να συνηθίσουν στην παρουσία της σταδιακά, χωρίς υπερφόρτωση. Η Ισαβέλα παρέμενε επιφυλακτική, αλλά σιγά σιγά άρχισε να αλληλεπιδρά περισσότερο. Η Σοφία, φυσικά πιο ανοιχτή, δεχόταν ήδη τη Μαρίνα με σχετική ευκολία, αν και ακόμα προτιμούσε την αγκαλιά του πατέρα της. Ήταν ένα απόγευμα, περίπου 2 εβδομάδες αφότου είχε ξεκινήσει η Μαρίνα, που συνέβη η πρώτη πραγματικά σημαντική στιγμή. Η Ισαβέλα σχεδίαζε στο τραπέζι του σαλονιού, ενώ η Μαρίνα διάβαζε ένα βιβλίο στη Σοφία. Ξαφνικά, η Ισαβέλα άρχισε να κλαίει. Δεν ήταν κλάμα από σωματικό πόνο, αλλά ένα βαθύ κλάμα φορτωμένο με συναίσθημα. Ο Ραφαήλ ήταν έτοιμος να σηκωθεί για να πάει κοντά της, όταν η Μαρίνα έκανε μια απαλή χειρονομία ζητώντας του να περιμένει. Η νεαρή πλησίασε αργά την Ισαβέλα, κάθισε δίπλα στο κορίτσι και απλώς περίμενε. Η Ισαβέλα έκλαψε για αρκετά λεπτά. Τότε, ανάμεσα σε λυγμούς, άρχισε να μιλάει. Είπε ότι της έλειπε η μητέρα της. Είπε ότι φοβόταν ότι και η Μαρίνα θα έφευγε. Είπε ότι φοβόταν ότι η νέα μητριά θα επέστρεφε. Είπε ότι δεν ήθελε πια να φροντίζει μόνη της τη Σοφία γιατί ήταν πολύ δύσκολο.
Είπε τόσα πολλά πράγματα που ήταν κρυμμένα για τόσο καιρό και η Μαρίνα τα άκουσε όλα χωρίς να τη διακόψει, χωρίς να την κρίνει, χωρίς να προσπαθήσει να τα διορθώσει βιαστικά. Όταν η Ισαβέλα επιτέλους σταμάτησε να μιλάει εξαντλημένη, η Μαρίνα την αγκάλιασε απαλά και είπε μόνο αυτό. «Είσαι ένα πολύ γενναίο κορίτσι, Ισαβέλα, και δεν χρειάζεται να φροντίζεις κανέναν εκτός από τον εαυτό σου. Αυτό είναι δουλειά ενηλίκων. Η δική σου δουλειά είναι να είσαι παιδί, να παίζεις, να μαθαίνεις, να μεγαλώνεις. Και υπόσχομαι ότι θα είμαι εδώ κάθε μέρα για να βοηθάω εσένα και τη Σοφία. Και ο πατέρας σου είναι επίσης εδώ. Δεν είσαι μόνη». Η Ισαβέλα αγκάλιασε σφιχτά τη Μαρίνα και έκλαψε λίγο ακόμα. Η Σοφία, που είχε παρακολουθήσει τα πάντα με ορθά νύχτα μάτια, άρχισε επίσης να κλαίει, περισσότερο από ενσυναίσθηση παρά από το να καταλαβαίνει πλήρως τι συνέβαινε. Και ο Ραφαήλ, παρατηρώντας όλη τη σκηνή από μακριά, ένιωσε κάτι μέσα του να σπάει και να ξαναχτίζεται ταυτόχρονα. Οι κόρες του άρχιζαν να θεραπεύονται. Αργά, οδυνηρά αλλά αναμφίβολα, άρχιζαν να εμπιστεύονται ξανά. 3 μήνες μετά εκείνο το μεταμορφωτικό απόγευμα στο ξενοδοχείο, ο Ραφαήλ πήρε μια απόφαση που θα άλλαζε οριστικά την πορεία της ζωής τους. Δεν θα επέστρεφε στο διαμέρισμα της Κηφισιάς. Αυτό το μέρος ήταν σημαδεμένο από πολύ οδυνηρές αναμνήσεις, κουβαλούσε στους τοίχους του τους ήχους κραυγών και κλαμάτων που ο Ραφαήλ δεν θα μπορούσε ποτέ να σβήσει. Οι κόρες του άξιζαν μια πραγματική νέα αρχή, έναν χώρο που να ήταν δικός τους από την αρχή, χωρίς φαντάσματα του παρελθόντος να πλανώνται σε κάθε δωμάτιο. Με τη βοήθεια μιας μεσήτριας, ο Ραφαήλ άρχισε να ψάχνει για ένα σπίτι. Όχι ένα διαμέρισμα, αλλά ένα πραγματικό σπίτι με κήπο, με χώρο, για να τρέχουν, να παίζουν, να μεγαλώνουν ελεύθερα τα κορίτσια. Επισκέφθηκε δεκάδες ακίνητα σε διάφορες περιοχές της Αθήνας, Κηφισιά, Εκάλη, Χαλάνδρη. Αλλά κανένα δεν φαινόταν σωστό μέχρι που η μεσήτρια τον πήγε να δει ένα σπίτι στο Ψυχικό, όχι πολύ μακριά από το ξενοδοχείο, όπου διέμεναν. Ήταν μια γοητευτική ισόγεια κατασκευή, βαμμένη λευκή με ξύλινες λεπτομέρειες, περιτριγυρισμένη από έναν μεγάλο κήπο με οποροφόρα δέντρα και μια μικρή παιδική χαρά ήδη εγκατεστημένη. Είχε 4 ευρύχωρα υπνοδωμάτια, ένα φωτεινό σαλόνι με τεράστια παράθυρα, μια μοντέρνα αλλά φιλόξενη κουζίνα και μια αυλή στο πίσω μέρος όπου τα παιδιά θα μπορούσαν να παίζουν με απόλυτη ασφάλεια. Τη στιγμή που ο Ραφαήλ μπήκε σε αυτό το σπίτι, ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια, την αίσθηση ότι βρισκόταν σε ένα σπίτι. Πήρε την Ισαβέλα και τη Σοφία να δουν το σπίτι την επόμενη εβδομάδα. Η Μαρίνα τους συνόδευσε και ήταν εκείνη που παρατήρησε προσεκτικά τις αντιδράσεις των κοριτσιών, καθώς εξερευνούσαν κάθε χώρο. Η Ισαβέλα έτρεξε μέσα στα δωμάτια με έναν ενθουσιασμό που ο Ραφαήλ δεν είχε δει εδώ και μήνες. Η Σοφία ενθουσιάστηκε με τον κήπο, δείχνοντας τα λουλούδια και κάνοντας χαρούμενους θορύβους. Όταν ο Ραφαήλ ρώτησε αν θα ήθελαν να ζήσουν εκεί, η Ισαβέλα τον κοίταξε με λαμπερά μάτια και κούνησε δυνατά το κεφάλι. Η Σοφία απλώς ούρλιαξε «Ναι», καθώς γυρνούσε στον κήπο με τα χέρια ανοιχτά. Η αγορά ολοκληρώθηκε γρήγορα και η μετακόμιση έγινε 1 μήνα αργότερα. Ο Ραφαήλ προσέλαβε διακοσμητές, αλλά επέμεινε να σχεδιαστούν όλα με γνώμονα τα κορίτσια. Απαλά χρώματα, άνετα έπιπλα, πολλοί χώροι για παιχνίδι. Το δωμάτιο της Ισαβέλας απέκτησε ένα ράφι γεμάτο βιβλία, ένα γραφείο για ζωγραφική και τοίχους βαμμένους σε αποχρώσεις λεβάντας που επέλεξε η ίδια. Το δωμάτιο της Σοφίας διακοσμήθηκε με σύννεφα στο ταβάνι, λούτρινα ζωάκια και ένα κρεβάτι σε σχήμα σπιτιού. Η Μαρίνα θα είχε το 3ο δωμάτιο, ευρύχωρο και άνετο, και το δωμάτιο του Ραφαήλ βρισκόταν στρατηγικά τοποθετημένο ανάμεσα στα δωμάτια των κοριτσιών, ώστε να ξέρουν ότι ο πατέρας ήταν πάντα κοντά. Την ημέρα της μετακόμισης, η Ισαβέλα κρατούσε σφιχτά το χέρι της Μαρίνας, καθώς παρακολουθούσε τα έπιπλα να μεταφέρονται μέσα στο νέο σπίτι. Η Σοφία, τώρα 3,5 ετών, έτρεχε από τη μία άκρη στην άλλη, εξερευνώντας κάθε γωνιά με παιδική περιέργεια. Ο Ραφαήλ αντιλήφθηκε εκείνη την ημέρα ότι για πρώτη φορά από την απώλεια της Καμίλα οι κόρες του φάνηκαν πραγματικά ευτυχισμένες. Δεν ήταν ακόμα μια ολοκληρωμένη ευτυχία, το τραύμα ήταν ακόμα εκεί, οι πληγές ακόμα επουλώνονταν, αλλά
Υπήρχε φως που επέστρεφε στα μάτια τους. Υπήρχε ελπίδα. Η Μαρίνα καθιέρωσε μια συνεπή και φιλόξενη ρουτίνα. Ξυπνούσαν στις 7 το πρωί, πάντα πρωινό μαζί. Η Ισαβέλα πήγαινε στο σχολείο, η Σοφία στο νηπιαγωγείο. Η Μαρίνα τις έπαιρνε και τις 2 αργά το απόγευμα και επέστρεφαν σπίτι. Σνακ, παιχνίδια στον κήπο, μπάνιο, δείπνο, ιστορίες πριν τον ύπνο. Ο Ραφαήλ, τηρώντας την υπόσχεση που είχε δώσει στον εαυτό του, αναδιοργάνωσε πλήρως το επαγγελματικό του πρόγραμμα. Ανέθεσε το μεγαλύτερο μέρος των λειτουργικών ευθυνών της Tech Vision στους έμπιστους αντιπροέδρους του, συμμετείχε μόνο στις πιο σημαντικές στρατηγικές συναντήσεις και εργαζόταν από το σπίτι όποτε ήταν δυνατόν. Κάθε πρωί έπινε καφέ με τις κόρες του. Κάθε βράδυ ήταν παρόν για δείπνο και για να κοιμήσει τα κορίτσια. Οι συνεδρίες θεραπείας με τη Δορφής Ελένη συνεχίστηκαν τακτικά. Η Ισαβέλα σιγά σιγά μάθαινε να εκφράζεται χωρίς φόβο, να αναγνωρίζει ότι τα συναισθήματά της ήταν έγκυρα, να κατανοεί ότι τίποτα από όσα είχαν συμβεί δεν ήταν δικό της λάθος. Η Σοφία, ακόμα μικρή, έδειχνε πρόοδο με περισσότερα χαμόγελα, λιγότερα κλάματα, μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Η Δορφής Ελένη σχολίασε σε μια από τις ιδιωτικές συζητήσεις με τον Ραφαήλ ότι η παρουσία της Μαρίνας ήταν καθοριστική. Η νεαρή φροντιστής είχε ένα φυσικό ταλέντο να δημιουργεί συναισθηματική ασφάλεια, κάτι που δεν μπορούσε να διδαχθεί μόνο με τη θεωρία. Ήταν ένα δώρο. Ο Ραφαήλ παρατηρούσε καθημερινά τη Μαρίνα και εντυπωσιαζόταν από την αφοσίωσή της. Ποτέ δεν έχανε την υπομονή της. Ποτέ δεν εκνευριζόταν. Όταν η Ισαβέλα είχε μια δύσκολη μέρα και αρνιόταν να μιλήσει σε οποιονδήποτε, η Μαρίνα απλώς έμενε κοντά, διαθέσιμη αλλά όχι επεμβατική. Όταν η Σοφία έκανε κρίση, η Μαρίνα διαχειριζόταν την κατάσταση με ηρεμία και σταθερότητα, θέτοντας σαφή όρια, αλλά πάντα με στοργή. Μετέτρεψε αυτό το σπίτι σε ένα πραγματικό καταφύγιο ειρήνης, αλλά δεν ήταν μόνο με τα κορίτσια που η Μαρίνα έδειχνε ευαισθησία. Αντιλαμβανόταν επίσης πότε ο Ραφαήλ ήταν υπερφορτωμένος, πότε η ενοχή τον κατανάλωνε, πότε χρειαζόταν ενθάρρυνση. Σε διάφορες περιπτώσεις, αφού τα κορίτσια είχαν ήδη κοιμηθεί, η Μαρίνα και ο Ραφαήλ συζητούσαν στο σαλόνι. Εκείνη τον άκουγε να μιλάει για τους φόβους του, τις ανασφάλειές του, τον πόνο του που είχε απογοητεύσει τις κόρες του. Και πάντα, χωρίς εξαίρεση, η Μαρίνα του υπενθύμιζε ότι ήταν παρόν τώρα, έκανε το σωστό τώρα, αναδομούσε αυτό που είχε σπάσει. Το παρελθόν δεν μπορούσε να αλλάξει, αλλά το μέλλον γραφόταν κάθε μέρα. Ήταν κατά τη διάρκεια μιας από αυτές τις νυχτερινές συζητήσεις, περίπου 4 μήνες μετά τη μετακόμιση στο νέο σπίτι, που ο Ραφαήλ αντιλήφθηκε κάτι που τον εξέπληξε και τον τρόμαξε ταυτόχρονα. Ερωτευόταν τη Μαρίνα. Δεν ήταν πια απλώς επαγγελματικός θαυμασμός ή ευγνωμοσύνη για όσα έκανε για τις κόρες του. Ήταν κάτι πιο βαθύ, πιο ενστικτώδες. Παρατηρούσε τις μικρές λεπτομέρειες, τον τρόπο που χαμογελούσε όταν η Ισαβέλα διηγούνταν μια ιστορία, τη γλυκύτητα στη φωνή της όταν ηρεμούσε τη Σοφία, την αφοσίωση με την οποία ετοίμαζε τα γεύματα σκεπτόμενη τα γούστα της καθεμίας, την άπειρη υπομονή με την οποία αντιμετώπιζε τις καθημερινές προκλήσεις. Ο Ραφαήλ τρομοκρατήθηκε. Δεν μπορούσε να ερωτεύεται ξανά. Όχι τόσο σύντομα. Όχι τη φροντιστή των κορών του. Η τελευταία σχέση ήταν μια πλήρης καταστροφή. Είχε σχεδόν καταστρέψει την Ισαβέλα και τη Σοφία. Πώς μπορούσε να εμπιστευτεί ξανά τα δικά του συναισθήματα. Πώς μπορούσε να ρισκάρει να εκθέσει τις κόρες του σε μια ακόμα πιθανή απογοήτευση. Και η Μαρίνα θα το αντιλαμβανόταν. Τι θα σκεφτόταν. Θα ήταν πολύ επαγγελματίας για να ανταποκριθεί. Ή χειρότερα, θα ανταποκρινόταν μόνο επειδή ένιωθε πίεση από την εργασιακή σχέση. Ο Ραφαήλ προσπάθησε να καταπνίξει αυτά τα συναισθήματα. Κράτησε συναισθηματική απόσταση, επικεντρώθηκε αποκλειστικά στα κορίτσια, απέφυγε τις νυχτερινές συζητήσεις με τη Μαρίνα, αλλά ήταν άχρηστο. Η καρδιά δεν υπακούει στη λογική και όσο περισσότερο προσπαθούσε να αγνοήσει αυτό που ένιωθε, τόσο πιο έντονο γινόταν. Άρχισε να παρατηρεί πράγματα που πριν περνούσαν απαρατήρητα, τον τρόπο που η Μαρίνα έδαινε τα μαλλιά της όταν μαγείρευε, το γνήσιο γέλιο που έβγαζε όταν η Σοφία έκανε κάτι αστείο, τη συγκέντρωση στο πρόσωπό της όταν βοηθούσε την Ισαβέλα με τα μαθήματα. Η Μαρίνα από την πλευρά της δεν ήταν αδιάφορη σε αυτό που συνέβαινε.
Το ένιωθε και εκείνη. Από την πρώτη μέρα που γνώρισε τον Ραφαήλ, θαύμαζε την αποφασιστικότητά του να διορθώσει αυτό που είχε σπάσει, την ταπεινοφροσύνη του να αναγνωρίζει λάθη, την ανεφόρον αγάπη του για τις κόρες του. Με τον καιρό, αυτός ο θαυμασμός μετατράπηκε σε κάτι περισσότερο. Έπιανε τον εαυτό της να τον σκέφτεται κατά τη διάρκεια της ημέρας, να χαμογελάει όταν άκουγε τη φωνή του, να νιώθει ένα τσίμπημα στο στήθος όταν τον έβλεπε να αλληλεπιδρά με την Ισαβέλα και τη Σοφία, με τόση τρυφερότητα. Αλλά η Μαρίνα ήταν προσεκτική. Φοβόταν μήπως χαλάσει τη δυναμική που είχαν χτίσει με τόση προσοχή. Η οικογένεια επιτέλους θεραπευόταν, τα κορίτσια προοδεύανε, όλα πήγαιναν προς τη σωστή κατεύθυνση. Μια ερωτική σχέση θα μπορούσε να περιπλέξει τα πάντα, και αν δεν πήγαινε καλά, και αν έχανε όχι μόνο τον άντρα που ερωτευόταν, αλλά και τα κορίτσια που ήδη αγαπούσε, σαν να ήταν δικά της. Ήταν ένα πολύ μεγάλο ρίσκο. Η ένταση μεταξύ τους μεγάλωνε σιωπηλά. Βλέμματα που κρατούσαν ένα δευτερόλεπτο παραπάνω. Χέρια που άγγιζαν κατά λάθος και αργούσαν να απομακρυνθούν. Συζητήσεις που ξεκινούσαν για τα κορίτσια, αλλά εκτρέπονταν σε πιο προσωπικά θέματα. Και οι δύο ένιωθαν, και οι δύο ήξεραν, αλλά κανείς από τους δύο δεν είχε το θάρρος να κάνει το πρώτο βήμα. Ήταν η Ισαβέλα εκπληκτικά που έσπασε το αδιέξοδο. Το κορίτσι, τώρα 7 ετών και πολύ πιο επικοινωνιακό χάρη στις συνεδρίες θεραπείας και το ασφαλές περιβάλλον στο σπίτι, έκανε μια απρόσμενη ερώτηση κατά τη διάρκεια του δείπνου ένα βράδυ. Κοίταξε τη Μαρίνα και ρώτησε «Θα γίνεις η μαμά μας?» Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Η Σοφία σταμάτησε να τρώει και κοίταξε τη Μαρίνα με προσμονή. Ο Ραφαήλ ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει δυνατά. Η Μαρίνα φάνηκε εμφανώς νευρική. Η νεαρή πήρε μια βαθιά ανάσα, κοίταξε την Ισαβέλα με στοργή και απάντησε με ειλικρίνεια. «Σας αγαπώ και τις δύο σαν να είστε κόρες μου, αλλά δεν μπορώ να αντικαταστήσω τη μητέρα σας. Κανείς δεν μπορεί. Θα είναι πάντα η μητέρα σας και θα έχει πάντα μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά σας. Εγώ μπορώ να είμαι κάποια που σας φροντίζει, που σας αγαπά, που είναι εδώ κάθε μέρα. Αν θέλετε, μπορώ να γίνω μέρος της οικογένειάς σας». Η Ισαβέλα σκέφτηκε για μια στιγμή και τότε ρώτησε με την αθώα ειλικρίνεια των παιδιών «Και αγαπάς και τον πατέρα μου?» Η Μαρίνα έμεινε άφωνη. Κοίταξε τον Ραφαήλ, ο οποίος ήταν εξίσου έκπληκτος και γεμάτος ελπίδα. Το δωμάτιο φάνηκε να έχει σταματήσει στον χρόνο. Η Σοφία, ακόμα και αν δεν καταλάβαινε πλήρως τη συζήτηση, ένιωσε την ένταση και έμεινε ήσυχη, παρατηρώντας τους ενήλικες. Η Μαρίνα θα μπορούσε να είχε αποφύγει την ερώτηση, θα μπορούσε να είχε δώσει μια αόριστη απάντηση, αλλά επέλεξε την αλήθεια. Κοίταξε τον Ραφαήλ και είπε με απαλή αλλά σταθερή φωνή «Ναι, αγαπώ». Ο Ραφαήλ ένιωσε σαν να είχε εξαφανιστεί το έδαφος κάτω από τα πόδια του. Η Μαρίνα μόλις είχε ομολογήσει, μπροστά στα κορίτσια, κάτι που εκείνος είχε προσπαθήσει να κρύψει ακόμα και από τον ίδιο του τον εαυτό. Η Ισαβέλα χαμογέλασε, ένα γνήσιο χαμόγελο που ο Ραφαήλ δεν είχε δει εδώ και πολύ καιρό, και είπε απλώς «Τι καλά, θέλω να μείνεις για πάντα». Η Σοφία, χωρίς να καταλαβαίνει ακριβώς τι συνέβαινε, αλλά αντιλαμβανόμενη την ευτυχία στο περιβάλλον, χτύπησε παλαμάκια και φώναξε «Για πάντα». Αφού κοιμήθηκαν τα κορίτσια εκείνο το βράδυ, ο Ραφαήλ και η Μαρίνα επιτέλους συζήτησαν. Κάθισαν στον καναπέ του σαλονιού με προσεκτική απόσταση μεταξύ τους και για πρώτη φορά από τότε που γνωρίστηκαν μίλησαν ανοιχτά για το τι ένιωθαν. Ο Ραφαήλ ομολόγησε τους φόβους του, τις ανασφάλειές του, τον δισταγμό του να εμπιστευτεί ξανά κάποιον. Η Μαρίνα μοιράστηκε τις δικές της ανησυχίες, τον φόβο μήπως χαλάσει τη σχέση που είχε με τα κορίτσια, τον φόβο μήπως δεν ήταν αρκετή. Ήταν μια μακρά, ειλικρινής, ευάλωτη συζήτηση. Σιγά σιγά η απόσταση στον καναπέ μειώθηκε. Οι λέξεις έδωσαν τη θέση τους στην άνετη σιωπή. Και όταν ο Ραφαήλ επιτέλους βρήκε το θάρρος να κρατήσει το χέρι της Μαρίνας, εκείνη έπλεξε τα δάχτυλά της στα δικά του και χαμογέλασε. Δεν υπήρχε επίγον, δεν υπήρχε βιασύνη. Ήξεραν ότι είχαν χρόνο. Ήξεραν ότι έπρεπε να χτίσουν αυτό με προσοχή, βάζοντας πάντα τα κορίτσια πρώτα. Τους επόμενους μήνες, η σχέση μεταξύ Ραφαήλ και Μαρίνας άνθησε με φυσικό και υγιή τρόπο. Συνέχισαν να είναι πάνω απ' όλα γονείς για την Ισαβέλα και τη Σοφία.
Η ρουτίνα παρέμεινε σταθερή. Η θεραπεία συνεχίστηκε, τα παιδιά συνέχισαν να προοδεύουν. Αλλά τώρα υπήρχε κάτι περισσότερο. Υπήρχε αγάπη. Όχι η απελπισμένη και βιαστική αγάπη που ο Ραφαήλ είχε νιώσει για την Πατρίτσια, αλλά μια αγάπη χτισμένη πάνω σε στέρεες βάσεις σεβασμού, εμπιστοσύνης, αμοιβαίου θαυμασμού και κοινού σκοπού. Η Μαρίνα δεν μετακόμισε αμέσως στο δωμάτιο του Ραφαήλ. Κράτησαν τους χώρους τους χωριστούς για σχεδόν 1 χρόνο, σεβόμενοι τον χρόνο των κοριτσιών, επιτρέποντάς τους να προσαρμοστούν σταδιακά στη νέα δυναμική. Η Ισαβέλα, η οποία αρχικά θα μπορούσε να είχε ζήλια ή ανασφάλεια, στην πραγματικότητα φάνηκε χαρούμενη. Σχολίαζε στην θεραπεύτρια ότι επιτέλους η οικογένεια ήταν πάλι πλήρης, ότι επιτέλους υπήρχε ειρήνη στο σπίτι. Η Σοφία, φυσικά, δέχτηκε τα πάντα με την αθώα απλότητα των μικρών παιδιών. Για εκείνη, η Μαρίνα ήταν πάντα εκεί, πάντα μέρος της οικογένειας. Η δόκτωρ Ελένη παρακολούθησε στενά αυτή τη μετάβαση και την ενέκρινε πλήρως. Στις τακτικές αξιολογήσεις της, παρατηρούσε ότι τα κορίτσια συνέχιζαν να προοδεύουν. Η Ισαβέλα είχε λιγότερους εφιάλτες, εξέφραζε τα συναισθήματά της με μεγαλύτερη ευκολία, είχε ξαναχαμογελάσει και έπαιζε με την ανάλαφρη διάθεση της παιδικής ηλικίας. Η Σοφία ήταν γεμάτη αυτοπεποίθηση, ασφαλής, αναπτυσσόταν τέλεια. Η παρουσία ενός αγαπημένου και ισορροπημένου ζευγαριού συνέβαλε στην πραγματικότητα θετικά στην συναισθηματική τους ανάκαμψη. 1 χρόνο και μισό, αφότου η Μαρίνα είχε αρχίσει να εργάζεται για την οικογένεια, ο Ραφαήλ της έκανε πρόταση γάμου. Ήταν κάτι απλό, οικείο, μόνο οι 4 τους. Κατά τη διάρκεια ενός δείπνου στο σπίτι, αφού τα κορίτσια ήδη γνώριζαν ακριβώς τι επρόκειτο να συμβεί, επειδή ο Ραφαήλ είχε μιλήσει μαζί τους πριν, ζητώντας άδεια και ευλογία, γονάτισε μπροστά στη Μαρίνα και τη ζήτησε να γίνει επίσημα μέρος της οικογένειας. Όχι μόνο ως φροντιστής, όχι μόνο ως σύντροφος, αλλά ως σύζυγος, ως μητέρα των κοριτσιών, ως σύντροφος ζωής. Η Μαρίνα έκλαψε, η Ισαβέλα έκλαψε, η Σοφία χειροκροτούσε ασταμάτητα και ο Ραφαήλ επίσης χρειάστηκε να σκουπίσει κάποια δάκρυα. Είπε «Ναι, φυσικά», και τα κορίτσια πήδηξαν πάνω τους σε μια συλλογική αγκαλιά που κατέληξε σε γέλια και περισσότερα δάκρυα. Ήταν το είδος της ευτυχίας που ο Ραφαήλ νόμιζε ότι δεν θα ξαναβίωνε ποτέ. Αγνή, αληθινή, άξια. Ο γάμος έγινε 6 μήνες αργότερα, μια μικρή αλλά βαθιά ουσιαστική τελετή. Την πραγματοποίησαν στον κήπο του ίδιου του σπιτιού, διακοσμημένο με λευκά λουλούδια και απαλά φώτα. Η Ισαβέλα και η Σοφία ήταν παρανυφάκια, ντυμένες με λεπτεπίλεπτα ρούχα που βοήθησαν να επιλέξουν οι ίδιες. Παρόντες ήταν μόνο οι πιο κοντινοί άνθρωποι, η δροστέρς Ελένη, η κυρία Λουκία, η Ροζάνα, μερικοί στενοί φίλοι του Ραφαήλ και της Μαρίνας, αγαπημένα μέλη της οικογένειας. Δεν υπήρχε πομπόδες ύφος, δεν υπήρχε επίδειξη, υπήρχε μόνο αγάπη, ευγνωμοσύνη και ελπίδα. Κατά τη διάρκεια της τελετής, η Μαρίνα συμπεριέλαβε μια ιδιαίτερη στιγμή. Αφού αντάλλαξε όρκους με τον Ραφαήλ, γονάτισε μπροστά στην Ισαβέλα και τη Σοφία και έκανε υποσχέσεις και σε αυτές. Υποσχέθηκε να τις αγαπά άνευ όρων, να τις προστατεύει πάντα, να είναι παρούσα σε όλες τις σημαντικές στιγμές της ζωής τους, να είναι η καλύτερη μητέρα που μπορούσε να είναι χωρίς ποτέ να προσπαθήσει να σβήσει τη μνήμη της βιολογικής μητέρας που είχαν και που πάντα άξιζε να τιμάται. Τα κορίτσια αγκάλιασαν σφιχτά τη Μαρίνα και δεν υπήρχε στεγνό μάτι μεταξύ των παρευρισκομένων. Μετά τον γάμο, η ζωή συνέχισε σε μια γλυκιά ρουτίνα κανονικότητας. Ο Ραφαήλ είχε μειώσει ακόμα περισσότερο τις ώρες εργασίας του στην Tech Vision. Η εταιρεία συνέχιζε να ευημερεί, αλλά είχε μάθει ότι η επαγγελματική επιτυχία χωρίς προσωπική ευτυχία ήταν κενή. Ανέθεσε πλήρως την καθημερινή λειτουργία στους έμπιστους executives του, συμμετείχε μόνο σε κρίσιμες στρατηγικές αποφάσεις και αφιέρωνε το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου του στην οικογένεια. Η Μαρίνα, τώρα επίσημα σύζυγος και μητέρα, συνέχισε να είναι το ίδιο αφοσιωμένο και αγαπημένο άτομο που ήταν πάντα. Δεν άλλαξε τον τρόπο που συμπεριφερόταν στα κορίτσια, δεν χαλάρωσε στις καθιερωμένες ρουτίνες, δεν επέτρεψε στην ρομαντική αγάπη να παρεμβαίνει στην γονική ευθύνη. Αν μη τι άλλο, έγινε ακόμα πιο αφοσιωμένη στην ευημερία της οικογένειας.
Η Ισαβέλα, τώρα 8 ετών, άνθιζε. Οι σχολικές της επιδόσεις ήταν εξαιρετικές, είχε φίλες, συμμετείχε σε εξωσχολικές δραστηριότητες και το πιο σημαντικό, ήταν ένα χαρούμενο παιδί. Ακόμα έκανε θεραπεία, αλλά τώρα περισσότερο ως συντήρηση παρά ως εντατική θεραπεία. Η δόκτωρα Ελένη σχολίαζε συχνά την απίστευτη μεταμόρφωση που είχε παρατηρήσει. Από ένα τραυματισμένο, κλειστό, τρομαγμένο κορίτσι, η Ισαβέλα είχε γίνει γεμάτη αυτοπεποίθηση, εκφραστική, γεμάτη ζωή. Η Σοφία, στα 5 της χρόνια, ήταν αγνή ενέργεια και χαρά. Δεν κρατούσε συνειδητές αναμνήσεις της τραυματικής περίοδου με την Πατρίτσια, ήταν πολύ μικρή τότε. Αλλά κουβαλούσε τα συναισθηματικά σημάδια που είχαν δουλευτεί προσεκτικά όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα ήταν ένα ασφαλές, χαρούμενο κορίτσι που εμπιστευόταν πλήρως τους ενήλικες γύρω της και ήξερε ότι την αγαπούσαν ανεβόρον. Το σπίτι στο ψυχικό είχε μετατραπεί ακριβώς σε αυτό που είχε φανταστεί ο Ραφαήλ. Ένα πραγματικό σπίτι. Ο κήπος ήταν πάντα γεμάτος γέλια, η αυλή μάρτυρας ατελείωτων παιχνιδιών, η κουζίνα μύριζε σπιτικό φαγητό φτιαγμένο με αγάπη, το σαλόνι έβλεπε οικογενειακές ταινίες τα Σαββατοκύριακα, τα δωμάτια φιλοξενούσαν ήρεμα όνειρα. Δεν υπήρχε ένταση, δεν υπήρχε φόβος, δεν υπήρχαν τρομακτικές σκιές στις γωνίες. Υπήρχε μόνο φως, αγάπη, ασφάλεια. Ήταν ένα ήσυχο Σάββατο βράδυ, σχεδόν 2 χρόνια μετά τον γάμο, που η Μαρίνα αποκάλυψε στο Ραφαήλ μια είδηση που θα άλλαζε τα πάντα ξανά. Κάθονταν στον καναπέ αφού είχαν κοιμηθεί τα κορίτσια και η Μαρίνα κράτησε το χέρι του Ραφαήλ με ένα βλέμμα ανάμεσα σε νευρικό και χαρούμενο. Ήταν έγκυος. Ο Ραφαήλ έμεινε σε σοκ για λίγα δευτερόλεπτα, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. Τότε ένα κύμα καθαρής συγκίνησης τον χτύπησε. Θα γινόταν πατέρας ξανά. Αλλά αυτή τη φορά θα ήταν διαφορετικά. Αυτή τη φορά θα ήταν παρόν από την αρχή. Αυτή τη φορά δεν θα υπήρχε φόβος, ενοχή ή απουσία. Αυτή τη φορά όλα θα ήταν όπως έπρεπε να είναι πάντα. Αγκάλιασε σφιχτά τη Μαρίνα, έκλαψε από ευτυχία, ψιθύρισε λόγια αγάπης και ευγνωμοσύνης. Συζήτησαν για ώρες πώς να το πούν στην Ισαβέλα και τη Σοφία, πώς να τις προετοιμάσουν για την άφιξη ενός αδελφού ή αδελφής, πώς να διασφαλίσουν ότι δεν θα ένιωθαν λιγότερο αγαπημένες ή σημαντικές. Σχεδίασαν κάθε λεπτομέρεια με την ίδια προσοχή που αφιέρωναν πάντα σε ό,τι αφορούσε την οικογένεια. Όταν το είπαν στα κορίτσια, η αντίδραση ήταν καλύτερη από ό,τι μπορούσε να φανταστεί κανείς. Η Ισαβέλα συγκινήθηκε, ρώτησε αμέσως αν θα μπορούσε να βοηθήσει στη φροντίδα του μωρού, άρχισε να κάνει σχέδια για το πώς θα ήταν η καλύτερη, μεγαλύτερη αδελφή στον κόσμο. Η Σοφία με την τυπική της αυθορμησία πήδηξε από χαρά και ανακοίνωσε ότι ήθελε μια αδελφή για να μπορούν να παίζουν μαζί με κούκλες. Η εγκυμοσύνη κύλησε ομαλά. Ο Ραφαήλ παρακολούθησε κάθε ραντεβού, κάθε υπέρηχο, κάθε στιγμή. Η Ισαβέλα και η Σοφία συμμετείχαν σε όλα, κάνοντας ερωτήσεις, αγγίζοντας την κοιλιά της Μαρίνας καθώς μεγάλωνε, μιλώντας στο μωρό. Η δόκτωρα Ελένη παρακολούθησε στενά, διασφαλίζοντας ότι τα κορίτσια αντιμετώπιζαν καλά την αλλαγή, αλλά δεν υπήρχε λόγος ανησυχίας. Ήταν γνήσια, χαρούμενες και ενθουσιασμένες. Το μωρό γεννήθηκε ένα ηλιόλουστο ανοιξιάτικο πρωινό, όταν οι σικές του κήπου ήταν φορτωμένες με καρπούς και ο αέρας μύριζε φρεσκοανθισμένα λουλούδια. Ο Ραφαήλ ήταν δίπλα στη Μαρίνα σε όλη τη διάρκεια του τοκετού, κρατώντας το χέρι της, σκουπίζοντας τον υδρότα της, ψιθυρίζοντας λόγια ενθάρρυνσης. Όταν επιτέλους άκουσαν το πρώτο κλάμα του νεογέννητου, έκλαψαν και οι δύο. Ήταν αγόρι. Ένα υγιές αγόρι, με προσεκτικά μάτια και δυνατό κλάμα, που ερχόταν να ολοκληρώσει αυτή την οικογένεια που είχε αναδομηθεί τούβλο-τούβλο πάνω σε ερείπια πόνου και τραύματος. Η Ισαβέλα και η Σοφία ήταν στην αίθουσα αναμονής με την κυρία Λουκία, ανήσυχες, νευρικές, συγκινημένες. Όταν ο Ραφαήλ βγήκε να δώσει τα νέα, τα 2 κορίτσια πήδηξαν πάνω του, κάνοντάς του 1000 ερωτήσεις ταυτόχρονα. Μπορούσαν να δουν το μωρό, ήταν όμορφο, είχε πολλά μαλλιά, η μαμά ήταν καλά. Ο Ραφαήλ απάντησε σε όλες με υπομονή και αγάπη και τότε τις πήγε να γνωρίσουν τον αδελφό τους. Η σκηνή στο δωμάτιο του νοσοκομείου θα έμενε χαραγμένη για πάντα στη μνήμη του Ραφαήλ. Η Μαρίνα, εξαντλημένη αλλά ακτινοβόλα, κρατούσε το μωρό στην αγκαλιά της. Η Ισαβέλα και η Σοφία πλησίασαν με σεβασμό, σχεδόν φοβούμενες να αναπνεύσουν πολύ δυνατά.
Όταν η Μαρίνα χαμήλωσε την κουβέρτα για να δουν το πρόσωπο του αδελφού τους, η Ισαβέλα έβγαλε ένα αναστεναγμό ενθουσιασμού και η Σοφία απλώς μουρμούρισε «Είναι τόσο μικρούλης». Ο Ραφαήλ παρατήρησε τις 3 κόρες του και τη σύζυγό του, όλοι μαζί σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου, και ένιωσε μία τόσο βαθιά ευγνωμοσύνη που μόλις μπορούσε να αναπνεύσει. Ονόμασαν το αγόρι Γαβριήλ. Ένα όνομα που σημαίνει αγγελιοφόρος του Θεού, κομιστής καλών ειδήσεων. Και πράγματι, ο Γαβριήλ έφερε μαζί του την οριστική βεβαιότητα ότι αυτή η οικογένεια είχε καταφέρει να ξεπεράσει το αδύνατο. Είχε περάσει από την πιο σκοτεινή κοιλάδα και είχε αναδυθεί από την άλλη πλευρά πιο δυνατή, πιο ενωμένη, πιο αληθινή. Οι πρώτοι μήνες με τον Γαβριήλ στο σπίτι ήταν έντονοι, όπως συμβαίνει πάντα με τα νεογέννητα, αλλά υπήρχε μια θεμελιώδης διαφορά. Ο Ραφαήλ ήταν παρόν, εντελώς παρόν. Ξυπνούσε μέσα στη νύχτα για να βοηθήσει στο τάισμα, άλλαζε πάνες, ηρεμούσε το μωρό όταν έκλαιγε. Δεν ανέθετε, δεν κρυβόταν πίσω από τη δουλειά, δεν χρησιμοποιούσε την εταιρεία ως δικαιολογία για απουσία. Η Tech Vision συνέχιζε να υπάρχει, συνέχιζε να είναι επιτυχημένη, αλλά δεν ήταν πια το κέντρο της ζωής του. Η οικογένειά του ήταν. Η Ισαβέλα και η Σοφία ερωτεύτηκαν παράφορα τον αδελφό τους. Η Ισαβέλα, τώρα 9 ετών, έπαιρνε πολύ στα σοβαρά τον ρόλο της μεγαλύτερης αδελφής. Βοηθούσε να ανανουρίζει τον Γαβριήλ, του τραγουδούσε, τον πρόσεχε όταν η Μαρίνα χρειαζόταν να κάνει άλλες δουλειές. Η Σοφία, 6 ετών, ήταν πιο παιχνιδιάρα. Έκανε γκριμάτσες στο μωρό, του έδειχνε τα παιχνίδια της, του μιλούσε σε μια ελληνική γλώσσα αναμεμειγμένη με παιδικά μουρμουριτά που μόνο εκείνη καταλάβαινε. Η Μαρίνα παρατηρούσε τα πάντα με μια αγάπη που ξεχύλιζε. Το να βλέπει τα κορίτσια που είχε βοηθήσει να θεραπευτούν να δείχνουν τώρα τόση στοργή για τον αδελφό τους, να βλέπει τον Ραφαήλ να είναι ο παρόν και αφοσιωμένος πατέρας που πάντα έπρεπε να ήταν, να βλέπει την οικογένεια που είχαν χτίσει μαζί να ανθίζει σε όλη της την ατελή και απολύτως αληθινή ομορφιά, ήταν περισσότερο από ό,τι είχε τολμήσει ποτέ να ονειρευτεί. Η κυρία Λουκία, που συνέχιζε να εργάζεται για την οικογένεια, σχολίαζε συχνά τη μεταμόρφωση που είχε παρατηρήσει. Θυμόταν εκείνα τα 2 τρομαγμένα και τραυματισμένα κορίτσια πριν από χρόνια και κοιτούσε τα γεμάτα αυτοπεποίθηση και χαρούμενα παιδιά που ήταν τώρα και μετά βίας μπορούσε να το πιστέψει. Είχε δει το σκοτάδι, είχε δει την κακοποίηση, είχε δει τον φόβο και τώρα έβλεπε το φως, έβλεπε την αγάπη, έβλεπε τη θεραπεία. Ο Ραφαήλ από την πλευρά του συχνά έπιανε τον εαυτό του σε στιγμές βαθιάς περισυλλογής, κοιτούσε πίσω, σε εκείνα τα φρικτά χρόνια μετά την απώλεια της Καμίλα, στο καταστροφικό λάθος που ήταν η Πατρίτσια, στον πόνο που είχε προκαλέσει ακούσια στις κόρες του και ακόμα ένιωθε το οξύ τσίμπημα της ενοχής. Αλλά τώρα αυτή η ενοχή συνοδευόταν από κάτι περισσότερο, λύτρωση. Είχε κάνει λάθος, ναι. Είχε αποτύχει τρομερά, αλλά είχε αναγνωρίσει το λάθος. Είχε αγωνιστεί να το διορθώσει. Είχε βάλει την υπερηφάνεια στην άκρη, είχε δώσει προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά είχε σημασία. Είχε αναδομήσει όχι μόνο μια οικογένεια, αλλά και τον ίδιο του τον εαυτό. Σε μία από τις συνεδρίες παρακολούθησης με τη Δρέση Ελένη, σχεδόν 3 χρόνια, μετά εκείνη τη μοιραία ημέρα που όλα άλλαξαν, η ψυχολόγος έκανε μία τελική αξιολόγηση της Ισαβέλας. Το κορίτσι δεν χρειαζόταν πια τακτική θεραπεία. Είχε ξεπεράσει το τραύμα. Ακόμα θα έφερε κάποια σημάδια, όπως κάθε άνθρωπος που περνάει δύσκολες εμπειρίες, αλλά ήταν σημάδια επουλωμένα, όχι ανοιχτές πληγές. Η Ισαβέλα ήταν ανθεκτική, ισορροπημένη, χαρούμενη. Ήταν ό,τι ένα παιδί 9 ετών έπρεπε να είναι. Η Δ. Ελένη μίλησε με τον Ραφαήλ μετά τη συνεδρία και είπε κάτι που τον έκανε να κλάψει. Είπε ότι έπρεπε να συγχωρέσει τον εαυτό του, ότι η αγάπη δεν είναι τέλεια, η πατρότητα δεν είναι τέλεια, η ζωή δεν είναι τέλεια. Οι άνθρωποι κάνουν λάθη. Οι γονείς κάνουν λάθη. Αυτό που καθορίζει έναν καλό πατέρα δεν είναι το να μην κάνει ποτέ λάθος, αλλά να έχει το θάρρος να αναγνωρίσει το λάθος, την ταπεινοφροσύνη να ζητήσει βοήθεια και την αποφασιστικότητα να κάνει καλύτερα. Και ο Ραφαήλ είχε κάνει ακριβώς αυτό. Ο Ραφαήλ επέστρεψε σπίτι εκείνη την ημέρα με την καρδιά του πιο ελαφριά από ό,τι ήταν εδώ και χρόνια.
Βρήκε τη Μαρίνα στην κουζίνα να ετοιμάζει το δείπνο, ενώ ο Γαβριήλ κοιμόταν στο καρότσι δίπλα της. Η Ισαβέλα έκανε τα μαθήματά της στο τραπέζι του σαλονιού, συγκεντρωμένη αλλά χαλαρή. Η Σοφία έπαιζε στον κήπο με τις κούκλες της, δημιουργώντας περίτεχνες ιστορίες φωναχτά. Ήταν μια απολύτως συνηθισμένη, καθημερινή, απλή σκηνή. Και ήταν τέλεια. Εκείνο το βράδυ, μετά το δείπνο, αφού τα παιδιά είχαν κοιμηθεί, ο Ραφαήλ και η Μαρίνα κάθισαν στον κήπο κάτω από τα αστέρια. Ο Γαβριήλ κοιμόταν ήσυχα στην φορητή κούνια δίπλα τους και ο αέρας ήταν αρωματισμένος με τη μυρωδιά των νυχτερινών λουλουδιών. Συζήτησαν για τα πάντα και για τίποτα, για τα σχέδια για το μέλλον, για τις μικρές χαρές της καθημερινότητας, για το πόσο ευγνώμονες ήταν για όλα όσα είχαν. Ο Ραφαήλ κράτησε το χέρι της Μαρίνας και είπε κάτι που σκεφτόταν εδώ και εβδομάδες. Είπε ότι ήθελε να κάνει ακόμα πιο δραστικές αλλαγές στην Tech Vision. Σκεφτόταν να πουλήσει τη συμμετοχή του στην πλειοψηφία της εταιρείας, να διατηρήσει μόνο μια συμβουλευτική θέση και να αφοσιωθεί πλήρως στην οικογένεια. Τα χρήματα δεν ήταν πια ανησυχία. Είχαν περισσότερους από αρκετούς πόρους για να ζήσουν άνετα για το υπόλοιπο της ζωής τους. Και δεν ήθελε πια να μοιράζει την προσοχή του. Ήθελε να είναι παρόν σε κάθε παιχνίδι ποδοσφαίρου της Σοφίας, σε κάθε σχολική παράσταση της Ισαβέλας, σε κάθε αναπτυξιακό ορόσημο του Γαβριήλ. Ήθελε να χτίσει αναμνήσεις, όχι περιουσίες. Η Μαρίνα άκουσε και χαμογέλασε. Είπε ότι θα υποστήριζε οποιαδήποτε απόφαση έπαιρνε, αλλά του υπενθύμησε ότι δεν χρειαζόταν να επιλέξει μεταξύ ακραίων. Θα μπορούσε να βρει μία ισορροπία. Θα μπορούσε να συνεχίσει να ασχολείται με την εταιρεία που έκτισε, αλλά με ρυθμό που θα του επέτρεπε να είναι παρόν. Δεν χρειαζόταν να είναι όλα ή τίποτα. Ο Ραφαήλ το σκέφτηκε και αντιλήφθηκε ότι είχε δίκιο, όπως πάντα. Τους επόμενους μήνες, ο Ραφαήλ εφάρμοσε σημαντικές αλλαγές στη δομή της Tech Vision. Προήγαγε 2 αντιπροέδρους σε συνδιευθύνοντες συμβούλους, ανέθεσε πλήρως τις καθημερινές λειτουργίες και περιόρισε τη δική του συμμετοχή σε τριμηνιαίες στρατηγικές συναντήσεις και κρίσιμες αποφάσεις. Λειτουργήσε άψογα. Η εταιρεία συνέχισε να ευημερεί, ίσως και καλύτερα από πριν, γιατί τώρα είχε πιο κατανεμημένη ηγεσία και λιγότερη εξάρτηση από ένα μόνο άτομο. Με περισσότερο ελεύθερο χρόνο, ο Ραφαήλ ανακάλυψε χαρές που είχε ξεχάσει. Άρχισε να μαγειρεύει με τη Μαρίνα και τα κορίτσια τα Σαββατοκύριακα, μετατρέποντας την κουζίνα σε ένα διασκεδαστικό χάος από αλεύρι που πετούσε, σπασμένα αυγά, γέλια και πιάτα που δεν ήταν πάντα τέλεια, αλλά ήταν πάντα φτιαγμένα με αγάπη. Άρχισε να διαβάζει περισσότερο, όχι μόνο εταιρικές αναφορές, αλλά πραγματικά βιβλία, μυθιστορήματα, ποίηση, έργα που τρέφουν την ψυχή. Άρχισε να παίζει, πραγματικά να παίζει, με τα παιδιά αφήνοντας στην άκρη την ενήλικη αξιοπρέπεια για να πέσει στο πάτωμα και να χτίσει κάστρα από τουβλάκια με τη Σοφία ή να παίξει ποδόσφαιρο στον κήπο με την Ισαβέλα ή απλώς να ξαπλώνει παρατηρώντας τον Γαβριήλ να ανακαλύπτει τα ίδια του τα χέρια. Η Ισαβέλα άνθησε ακόμα περισσότερο. Στα 10 της χρόνια ήταν ένα λαμπρό δημιουργικό κορίτσι γεμάτο όνειρα. Ήθελε να γίνει αρχιτέκτονας όπως η βιολογική μητέρα που δεν είχε γνωρίσει αλλά για την οποία ο Ραφαήλ και η Μαρίνα μιλούσαν συχνά και με στοργή, κρατώντας ζωντανή τη μνήμη της Καμίλα χωρίς πόνο, μόνο με αγάπη και ευγνωμοσύνη. Η Ισαβέλα είχε φίλους, χόμπι, πάθη. Ήταν με κάθε έννοια ένα υγιές και χαρούμενο παιδί. Η Σοφία στα 7 της χρόνια ήταν αγνή δημιουργική ενέργεια. Λάτρευε τις τέχνες, περνούσε ώρες ζωγραφίζοντας, δημιουργώντας. Το δωμάτιό της ήταν ένα αυτοσχέδιο εργαστήριο, με τοίχους καλυμμένους με τα έργα της. Ήταν εξωστρεφής, έκανε εύκολα φίλους, έβλεπε μαγεία στα πάντα. Και ήταν ακόμα εξαιρετικά προστατευτική με τον Γαβριήλ, παρόλο που ο αδελφούλης τώρα περπατούσε και άρχιζε να μιλάει, χωρίς να χρειάζεται τόσο πολύ προστασία. Ο Γαβριήλ, πλησιάζοντας τα 2 του χρόνια, ήταν ένα περίεργο και χαρούμενο αγόρι. Λάτρευε να ακολουθεί τις αδελφές του παντού, προσπαθώντας να μιμηθεί ό,τι έκαναν. Είχε το εύκολο χαμόγελο της Μαρίνας και την επίμονη αποφασιστικότητα του Ραφαήλ. Αγαπιόταν ανεβόρον από τις αδελφές του, οι οποίες διεκδικούσαν την προσοχή του με έναν αξιολάτρευτο τρόπο. Το σπίτι στο ψυχικό είχε γίνει ακριβώς το σπίτι που είχε φανταστεί ο Ραφαήλ.
Οι τοίχοι φύλαγαν ευτυχισμένες αναμνήσεις. Ο κήπος μαρτυρούσε απογεύματα ηλίου και παιχνιδιών. Η κουζίνα έβλεπε οικογενειακά δείπνα γεμάτα συζητήσεις και γέλια. Τα δωμάτια φιλοξενούσαν ήρεμα όνειρα. Δεν υπήρχαν πια σκιές, δεν υπήρχε πια φόβος, δεν υπήρχε πια πόνος. Ένα Σάββατο απόγευμα, σχεδόν 4 χρόνια μετά, εκείνη τη τραυματική αποκάλυψη που άλλαξε τα πάντα. Ο Ραφαήλ ήταν στον κήπο σπρώχνοντας τον Γαβριήλ στην κούνια, ενώ παρακολουθούσε την Ισαβέλα και τη Σοφία να παίζουν κυνηγητό. Η Μαρίνα βγήκε από το σπίτι με έναν δίσκο με λεμονάδα και σπιτικά μπισκότα και τους συνόδευσε. Κάθισαν στο παγκάκι κάτω από τη σικιά, με τον Γαβριήλ στην αγκαλιά της Μαρίνας και απλώς παρακολουθούσαν τα κορίτσια να παίζουν. Ήταν εκείνη τη στιγμή, σε αυτή την απολύτως συνηθισμένη και απολύτως εξαιρετική σκηνή, που ο Ραφαήλ είχε μια επιφάνεια. Η επιτυχία δεν ήταν αυτό που νόμιζε ότι ήταν. Δεν ήταν τα δισεκατομμύρια που είχε συσσωρεύσει, δεν ήταν τα βραβεία που είχε λάβει, δεν ήταν η αυτοκρατορία που είχε χτίσει. Επιτυχία ήταν αυτό. Ήταν να βλέπει τις κόρες του να γελούν χωρίς φόβο. Ήταν να κάθεται δίπλα στη γυναίκα που αγαπούσε κάτω από ένα δέντρο που φύτεψαν οι ίδιοι. Ήταν να ξέρει ότι όταν τα παιδιά του θα κοιμόντουσαν εκείνο το βράδυ, θα κοιμόντουσαν ασφαλή, αγαπημένα, ευτυχισμένα. Ήταν να έχει μετατρέψει την καταστροφή σε ανακατασκευή, τον πόνο σε θεραπεία, το τραύμα σε δύναμη. Ο Ραφαήλ κοίταξε τη Μαρίνα και είδε στα μάτια της την αντανάκλαση της ίδιας σκέψης. Είχαν καταφέρει. Όχι τέλεια, όχι χωρίς ουλές, αλλά είχαν καταφέρει. Είχαν πάρει μια διαλυμένη οικογένεια και την είχαν ανασυνθέσει με αγάπη, υπομονή, ταπεινοφροσύνη και ακούραστη αφοσίωση. Και τώρα, κοιτάζοντας τα 3 παιδιά που ήταν το κέντρο του σύμπαντός του, ο Ραφαήλ ήξερε ότι κάθε λάθος, κάθε άγρυπνη νύχτα, κάθε στιγμή αμφιβολίας, κάθε δάκρυ που χύθηκε, όλα είχαν αξίσει τον κόπο. Η Ισαβέλα έτρεξε προς αυτούς, ιδρωμένη και λαχανιασμένη, ζητώντας νερό. Ο Ραφαήλ της έδωσε ένα ποτήρι λεμονάδα και εκείνη το ήπιε γρήγορα. Μετά έπεσε στην αγκαλιά του πατέρα της, παρόλο που ήταν πολύ μεγάλη για αυτό. Ο Ραφαήλ την αγκάλιασε σφιχτά, φίλησε την κορυφή του κεφαλιού της και ψιθύρισε ότι την αγαπούσε. Η Ισαβέλα ανταπέδωσε την αγκαλιά και είπε κάτι που έκανε την καρδιά του Ραφαήλ να ξεχυλήσει. «Κι εγώ σ' αγαπώ, μπαμπά, και ευχαριστώ». «Ευχαριστώ. Γιατί?» ρώτησε ο Ραφαήλ. Η Ισαβέλα τον κοίταξε με εκείνα τα μάτια που ήταν πολύ σοφά για την ηλικία της και απάντησε «Ευχαριστώ που δεν μας παράτησες, που μας έσωσες, που μας έδωσες μια πραγματική οικογένεια». Ο Ραφαήλ δεν μπόρεσε να μιλήσει, η συγκίνηση του έκοψε τη φωνή, απλώς έσφιξε περισσότερο την αγκαλιά, νιώθοντας δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό του. Η Σοφία, πάντα ανταγωνιστική με την αδελφή της, έτρεξε προς αυτούς και έπεσε πάνω στην Ισαβέλα, μετατρέποντας την αγκαλιά σε έναν ανθρώπινο σωρό από γέλια και μπλεγμένα μέλη. Ο Γαβριήλ, μη θέλοντας να μείνει έξω, μπήκε κι αυτό στο παιχνίδι, φωνάζοντας ενθουσιασμένος. Η Μαρίνα συμμετείχε στη συλλογική αγκαλιά και εκεί, σε εκείνο τον κήπο κάτω από τον απογευματινό ήλιο, η οικογένεια Αλμεΐδα Καρβαλή αγκάλιασε ολόκληρη τη δύναμη της αγάπης που τους ένωνε. Το βράδυ, αφού κοίμησε τα 3 παιδιά, το καθένα στα δικά του δωμάτια τώρα, ο Ραφαήλ έμεινε λίγα λεπτά στην πόρτα του δωματίου της Ισαβέλας, απλώς παρατηρώντας την να κοιμάται. Θυμήθηκε το τρομαγμένο κορίτσι που ήταν, το παιδί που αναλάμβανε ενοχές που δεν ήταν δικές της, που κουβαλούσε το βάρος αδύνατων ευθυνών. Και κοίταξε το παιδί που ήταν τώρα, γεμάτο αυτοπεποίθηση, ισορροπημένο, χαρούμενο. Η μεταμόρφωση ήταν ένα θαύμα χτισμένο μέρα με τη μέρα, με αγάπη και αφοσίωση. Πήγε στο δωμάτιο της Σοφίας, που κοιμόταν αγκαλιά με μια 12 λούτρινα ζωάκια, και χαμογέλασε. Εκείνο το κορίτσι που είχε κλάψει τόσο πολύ, που είχε δείξει τόσο φόβο, τώρα κοιμόταν ήσυχα, περιτριγυρισμένο από τα αντικείμενα που αγαπούσε. Πήγε στο δωμάτιο του Γαβριήλ, που κοιμόταν με τα χέρια ανοιχτά, εντελώς χαλαρός, εντελώς ασφαλής. Εκείνο το αγόρι δεν θα ήξερε ποτέ τι ήταν να μεγαλώνει με φόβο. Δεν θα ήξερε ποτέ τι ήταν να μην εμπιστεύεται τους γονείς του. Θα μεγάλωνε σε ένα σπίτι γεμάτο αγάπη, και αυτό ήταν το μεγαλύτερο δώρο που ο Ραφαήλ θα μπορούσε να του δώσει. Επέστρεψε στο δωμάτιο που μοιραζόταν με τη Μαρίνα και την βρήκε ήδη ξαπλωμένη να διαβάζει ένα βιβλίο.
Εκείνη τον κοίταξε και χαμογέλασε, εκείνο το χαμόγελο που ακόμα έκανε την καρδιά του Ραφαήλ να χτυπάει γρήγορα. Ξάπλωσε δίπλα της και έμειναν σε άνετη σιωπή για λίγα λεπτά, απλώς απολαμβάνοντας την παρουσία ο ένας του άλλου. Ο Ραφαήλ έσπασε τη σιωπή και είπε κάτι που σκεφτόταν εδώ και καιρό. Είπε ότι ήθελε να ανανεώσει τους όρκους γάμου. Όχι επειδή κάτι πήγαινε στραβά, αλλά επειδή ήθελε να γιορτάσει ό,τι είχαν χτίσει μαζί. Ήθελε, με τα 3 παιδιά παρόντα, να επιβεβαιώσει τη δέσμευσή του όχι μόνο ο ένας τον άλλο, αλλά και στην οικογένεια που αποτελούσαν. Η Μαρίνα λάτρεψε αμέσως την ιδέα. Άρχισαν να σχεδιάζουν εκείνη τη στιγμή, ενθουσιασμένοι σαν έφηβοι, φαντάζοντας κάθε λεπτομέρεια της τελετής. Η ανανέωση των όρκων έγινε 6 μήνες αργότερα, ένα φθινοπορεινό απόγευμα. Όταν τα δέντρα του κήπου ήταν χρυσά και ο αέρας είχε αυτή την χαρακτηριστική δροσιά της εποχής. Ήταν ακόμα πιο οικία από τον αρχικό γάμο, μόνο η άμεση οικογένεια και λίγοι πολύ στενοί φίλοι. Η Ισαβέλα διάβασε ένα ποίημα που είχε γράψει ειδικά για την περίσταση, για την οικογένεια, την αγάπη και τις νέες αρχές. Η Σοφία τραγούδισε ένα τραγούδι που είχε μάθει στο σχολείο με καθαρή και γεμάτη αυτοπεποίθηση φωνή. Ο Γαβριήλ, τώρα σχεδόν 3 ετών, απλώς έτρεχε ανάμεσα στους καλεσμένους, μοιράζοντας πέταλα λουλουδιών και γέλια. Κατά τη διάρκεια των όρκων, ο Ραφαήλ όχι μόνο υποσχέθηκε να αγαπά τη Μαρίνα για πάντα, αλλά έκανε και δημόσιες υποσχέσεις στις 3 κόρες του. Υποσχέθηκε να είναι ο πατέρας που έπρεπε να ήταν από την αρχή. Υποσχέθηκε να τις προστατεύει πάντα. Υποσχέθηκε να δημιουργήσει ένα σπίτι όπου θα ένιωθαν πάντα ασφαλείς, αγαπημένες, αξιόλογες. Υποσχέθηκε ότι ποτέ δεν θα έβαζε τίποτα πάνω από την ευημερία τους. Και υποσχέθηκε ότι πάντα θα τις άκουγε. Η Μαρίνα έκανε παρόμοιες υποσχέσεις. Υποσχέθηκε να αγαπά τα 3 παιδιά σαν να προέρχονταν όλα από τη δική της μήτρα. Υποσχέθηκε να τιμά τη μνήμη της Καμίλα, διασφαλίζοντας ότι η Ισαβέλα και η Σοφία θα γνώριζαν πάντα την εξαιρετική μητέρα που είχαν. Υποσχέθηκε να είναι η καλύτερη μητέρα που μπορούσε να είναι, όχι τέλεια, αλλά παρούσα, αφοσιωμένη, αγαπημένη. Δεν υπήρχε στεγνό μάτι μεταξύ των παρευρισκομένων. Η δοικύρο Ελένη, που ήταν εκεί μάρτυρας της κορύφωσης χρόνων σκληρής δουλειάς, έκλαψε ανοιχτά. Η κυρία Λουκία, που είχε δει όλο το ταξίδι από την αρχή, χρειάστηκε να καθίσει για να ελέγξει τη συγκίνηση. Ακόμα και κάποιοι από τους φίλους του Ραφαήλ που δεν γνώριζαν όλη την ιστορία, ένιωσαν το συναισθηματικό βάρος της στιγμής. Μετά την τελετή υπήρχε ένα χαλαρό γεύμα στον κήπο. Τα παιδιά έπαιζαν, οι ενήλικες συζητούσαν, ο ήλιος φιλτραριζόταν μέσα από τα χρυσά φύλλα των δέντρων, δημιουργώντας μοτίβα φωτός και σκιάς στο έδαφος. Ήταν τέλειος στην ατέλειά του, όμορφο στην απλότητά του, βαθιά ουσιαστικό στην κανονικότητά του. Ο Ραφαήλ παρακολουθούσε τα πάντα από μια γωνιά του κήπου, με τον Γαβριήλ να κοιμάται στην αγκαλιά του και ένα μόνιμο χαμόγελο στο πρόσωπό του. Η Μαρίνα πλησίασε και ακούμπησε το κεφάλι της στον ώμο του. Έμειναν έτσι για λίγα λεπτά, απλώς παρατηρώντας την Ισαβέλα και τη Σοφία να παίζουν με τα παιδιά των φίλων τους, ακούγοντας τα γέλια, νιώθοντας την απαλή απογευματινή άβρα. Η Μαρίνα ψιθύρισε μια ερώτηση. «Είσαι ευτυχισμένος?» Ο Ραφαήλ την κοίταξε τον κήπο γεμάτο ζωή. Κοίταξε τον Γαβριήλ να κοιμάται ήσυχα στην αγκαλιά του, κοίταξε τις 2 μεγαλύτερες κόρες του ακτινοβόλες από χαρά και απάντησε με απόλυτη βεβαιότητα, περισσότερο από όσο φαντάστηκα ποτέ ότι ήταν δυνατό. Και ήταν αλήθεια. Χρόνια πριν, όταν όλα είχαν καταρρεύσει, όταν είχε ανακαλύψει την έκταση του κακού που είχε επιτρέψει να συμβεί κάτω από τη στέγη του, ο Ραφαήλ νόμιζε ότι δεν θα κατάφερνε ποτέ να συγχωρέσει τον εαυτό του. Δεν θα κατάφερνε ποτέ να αναδομήσει. Νόμιζε ότι είχε καταστρέψει ανεπανόρθωτα το μέλλον των κορών του. Αλλά έκανε λάθος. Με βοήθεια, με αφοσίωση, με ανεβόρον αγάπη, με τη σωστή σύντροφο δίπλα του, είχε καταφέρει όχι μόνο να διορθώσει ό,τι είχε σπάσει, αλλά να χτίσει κάτι ακόμα πιο δυνατό, πιο αληθινό, πιο όμορφο. Το ταξίδι δεν ήταν εύκολο. Υπήρξαν νύχτες κλάματος, μέρες αμφιβολίας, στιγμές απελπισίας. Υπήρξαν υποτροπές, οπισθοδρομήσεις, απρόβλεπτες προκλήσεις. Η θεραπεία δεν είναι γραμμική. Το τραύμα αφήνει σημάδια. Ο δρόμος της λύτρωσης είναι επίπονος. Αλλά κάθε βήμα που έγινε άξιζε τον κόπο. Κάθε δάκρυ που χύθηκε
έφερε τελικά ανακούφιση. Κάθε δύσκολη στιγμή ενδυνάμωσε την οικογένεια. Ο Ραφαήλ είχε μάθει θεμελιώδη μαθήματα όλα αυτά τα χρόνια. Έμαθε ότι η παρουσία αξίζει περισσότερο από τα δώρα, ότι ο χρόνος αξίζει περισσότερο από τα χρήματα, ότι το να ακούς αξίζει περισσότερο από το να λύνεις, ότι το να παραδέχεσαι λάθη αξίζει περισσότερο από το να διατηρείς την υπερηφάνεια, ότι η αληθινή αγάπη δεν είναι τέλεια, αλλά είναι επίμονη, ότι η οικογένεια δεν ορίζεται μόνο από το αίμα, αλλά από την καθημερινή επιλογή να είσαι παρόν, να φροντίζεις, να αγαπάς. Έμαθε επίσης για τα προειδοποιητικά σημάδια, για τη σημασία του να εμπιστεύεσαι το ένστικτο, για το να μην αγνοείς ποτέ τις αλλαγές συμπεριφοράς στα παιδιά. Έμαθε ότι η ηλική άνεση δεν αντικαθιστά τη συναισθηματική ασφάλεια, ότι η δομή χωρίς στοργή είναι φυλακή, ότι η πειθαρχία χωρίς αγάπη είναι κακοποίηση. Έμαθε να διακρίνει μεταξύ κάποιου που αγαπά γνήσια τις κόρες του και κάποιου που απλώς ανέχεται την ύπαρξή τους. Και το πιο σημαντικό, έμαθε ότι ποτέ δεν είναι αργά για να ξεκινήσεις από την αρχή. Ποτέ δεν είναι αργά για να κάνεις τη σωστή επιλογή. Ποτέ δεν είναι αργά για να δώσεις προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Είχε κάνει τρομερά λάθη, αλλά είχε αναγνωρίσει το λάθος και είχε αγωνιστεί να το διορθώσει. Και τελικά, αυτό που φαινόταν να είναι το τέλος, η πιο σκοτεινή στιγμή, αποκαλύφθηκε ως η αρχή κάτι απείρως καλύτερου. Τα επόμενα χρόνια κύλησαν σε γλυκιά κανονικότητα. Η Ισαβέλα μεγάλωσε και έγινε μια λαμπρή έφηβη, τηρώντας την υπόσχεση να ακολουθήσει τα βήματα της βιολογικής της μητέρας και να σπουδάσει αρχιτεκτονική. Η Σοφία ανέπτυξε το πάθος της για τις τέχνες και ονειρευόταν να γίνει εικονογράφος παιδικών βιβλίων. Ο Γαβριήλ μεγάλωνε γρήγορα, περίεργος για τα πάντα, λατρεμένος από τις μεγαλύτερες αδελφές του που διεκδικούσαν ποια θα ήταν η πιο σημαντική επιρροή στη ζωή του. Ο Ραφαήλ τήρησε την υπόσχεσή του να είναι παρόν. Δεν έχασε ποτέ μια σχολική παράσταση, ένα σημαντικό παιχνίδι, μια απαραίτητη συζήτηση. Ήταν εκεί όταν η Ισαβέλα είχε την πρώτη της ερωτική απογοήτευση. Ήταν εκεί όταν η Σοφία κέρδισε το πρώτο της βραβείο ζωγραφικής. Ήταν εκεί για κάθε αναπτυξιακό ορόσημο του Γαβριήλ. Και η Μαρίνα ήταν πάντα δίπλα του, μια ισορροπημένη και αγαπημένη συνεργασία. Το σπίτι στο ψυχικό μαρτύρησε αμέτρητα οικογενειακά δείπνα, θορυβώδη πάρτι γενεθλίων, χαλαρά κυριακάτικα πρωινά, βραδιές ταινιών με popcorn, εφηβικές διαφωνίες, συγκινητικές συμφιλιώσεις, γέλια μέχρι να πονέσει η κοιλιά, κάποια αναπόφευκτα δάκρυα και μια σταθερή και ακλόνητη αγάπη που διαπότιζε κάθε δωμάτιο. Η κυρία Λουκία τελικά συνταξιοδοτήθηκε, αλλά συνέχισε να επισκέπτεται την οικογένεια τακτικά, ανίκανη να απομακρυνθεί εντελώς από τα παιδιά που είχε βοηθήσει να μεγαλώσουν. Η Ροζάνα επίσης παρέμεινε κοντά, γίνοντας σχεδόν μέρος της διευρυμένης οικογένειας. Η δόκτωρα Ελένη παρακολούθησε την ανάπτυξη των παιδιών ακόμα και μετά το τέλος της επίσημης θεραπείας, πάντα ενδιαφερόμενη να δει την πρόοδο αυτής της οικογένειας που αντιπροσώπευε μία από τις πιο εντυπωσιακές ιστορίες ανάρρωσης στην καριέρα της. Η Πατρίτσια δεν εμφανίστηκε ποτέ ξανά. Εξαφανίστηκε εντελώς από τη ζωή τους, ακριβώς όπως έπρεπε. Ο Ραφαήλ περιστασιακά τη σκεφτόταν, όχι με θυμό, αλλά με ένα είδος απόμακρης λύπης. Είχε χάσει την ευκαιρία να γίνει μέρος κάτι όμορφου. Είχε επιλέξει τη σκληρότητα όταν θα μπορούσε να είχε επιλέξει την αγάπη. Οι επιλογές της την καθόρισαν και οι συνέπειες ήταν δικές της για να τις κουβαλήσει. Η Καμίλα, η πρώτη σύζυγος του Ραφαήλ, η βιολογική μητέρα της Ισαβέλας και της Σοφίας, δεν ξεχάστηκε ποτέ. Η φωτογραφία της παρέμενε στο σαλόνι και συχνά η οικογένεια μοιραζόταν ιστορίες για εκείνη. Η Μαρίνα ποτέ δεν ένιωσε ζήλια ή δυσφορία γι' αυτό. Καταλάβαινε ότι η Καμίλα ήταν θεμελιώδης στη διαμόρφωση αυτής της οικογένειας, ότι η αγάπη της είχε αφήσει ανεξίτηλα σημάδια στον Ραφαήλ και στα κορίτσια. Υπήρχε χώρος για να τιμήσουν το παρελθόν ενώ έχτιζαν το μέλλον. Ένα ιδιαίτερο βράδυ, όταν η Ισαβέλα έκλεισε τα 16 της χρόνια, ο Ραφαήλ έκανε κάτι που σχεδίαζε εδώ και καιρό. Κατά τη διάρκεια του δείπνου γενεθλίων, της έδωσε ένα γράμμα που είχε γράψει η Καμίλα λίγο πριν φύγει. Ήταν ένα γράμμα για να διαβαστεί όταν η Ισαβέλα θα ήταν μεγαλύτερη, γεμάτο μητρικές συμβουλές,
εκφράσεις αγάπης, ελπίδες για το μέλλον. Ο Ραφαήλ είχε κρατήσει αυτό το γράμμα για χρόνια, περιμένοντας τη σωστή στιγμή. Η Ισαβέλα διάβασε δυνατά με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της, αλλά με σταθερή φωνή. Η Καμίλα μιλούσε για όνειρα, για κουράγιο, για το να μην παρατάς ποτέ τον εαυτό σου. Μιλούσε για την αγάπη που ένιωθε για τις δύο κόρες της. Και τελείωνε λέγοντας ότι ό,τι κι αν γινόταν θα ήταν πάντα παρούσα, όχι σωματικά, αλλά σε κάθε επιλογή που θα έκανε η Ισαβέλα, σε κάθε νίκη, σε κάθε πρόκληση που θα ξεπερνούσε. Της έλεγε να φροντίζει τη μικρότερη αδελφή της, να είναι δυνατή αλλά και ευάλωτη, να αγαπά έντονα αλλά με σύνεση. Όταν η Ισαβέλα τελείωσε το διάβασμα, όλοι στο τραπέζι έκλαιγαν. Η Σοφία αγκάλιασε σφιχτά την αδελφή της. Ο Γαβριήλ, τώρα 10 ετών και κατανοώντας ήδη το βάθος της στιγμής, κράτησε το χέρι της Ισαβέλας από την άλλη πλευρά. Η Μαρίνα και ο Ραφαήλ αντάλλαξαν βλέμματα με εκείνη τη βαθιά κατανόηση που μόνο χρόνια αληθινής συνεργασίας φέρνουν. Αυτή η οικογένεια, χτισμένη πάνω σε απώλειες και αναγεννήσεις, πάνω σε λάθη και λυτρώσεις, πάνω σε πόνο και θεραπεία, ήταν η ζωντανή απόδειξη ότι η αγάπη μπορεί να ξεπεράσει τα πάντα. Ο Ραφαήλ σηκώθηκε, ζήτησε την προσοχή όλων και έκανε μία πρόποση. Όχι μόνο για την Ισαβέλα και τα γενέθλιά της, αλλά για όλη την οικογένεια. Έκανε πρόποση στις δεύτερες ευκαιρίες, στις νέες αρχές, στο θάρρος να παραδέχεσαι λάθη και στην αποφασιστικότητα να κάνεις καλύτερα. Έκανε πρόποση στη Μαρίνα, που μπήκε στη ζωή τους ως επαγγελματίας και έγινε η καρδιά της οικογένειας. Έκανε πρόποση στην Ισαβέλα, που ξεπέρασε αφάνταστα τραύματα και αναδείχθηκε ως μια δυνατή και συμπονετική νεαρή γυναίκα. Έκανε πρόποση στη Σοφία, της οποίας η ανθεκτικότητα και η χαρά ήταν διαρκείς πηγές έμπνευσης. Έκανε πρόποση στον Γαβριήλ, που αντιπροσώπευε το μέλλον και όλες τις δυνατότητες που ακόμα θα έρχονταν. Και έκανε πρόποση στην Καμίλα, που ακόμα και απούσα παρέμενε παρούσα στο πνεύμα. Όλοι σήκωσαν τα ποτήρια τους, έπλεξαν τα χέρια τους και έκαναν μια συλλογική πρόποση στην οικογένεια, στην αγάπη, στη ζωή. Και εκείνη τη στιγμή, σε εκείνο το σπίτι, στο ψυχικό, που είχε γίνει μάρτυρας τόσων μεταμορφώσεων, περιτριγυρισμένοι από τους ανθρώπους που αγαπούσαν περισσότερο στον κόσμο, ο Ραφαήλ και η Μαρίνα ήξεραν ότι είχαν καταφέρει το αδύνατο. Είχαν δημιουργήσει ένα αληθινό σπίτι, ένα μέρος ασφάλειας, αποδοχής, ανεβόρων αγάπης. Ένα μέρος όπου τα λάθη μπορούσαν να αναγνωριστούν και να συγχωρεθούν, όπου οι πόνοι μπορούσαν να θεραπευτούν, όπου κάθε άτομο εκτιμούνταν ακριβώς όπως ήταν. Τα χρόνια συνέχισαν να περνούν όπως πάντα περνούν, φέρνοντας αναπόφευκτες αλλαγές. Η Ισαβέλα τελικά πήγε στο πανεπιστήμιο, αλλά παρέμεινε κοντά, επισκεπτόμενη συχνά, νιώθοντας πάντα ότι είχε ένα σπίτι για να επιστρέψει. Η Σοφία ακολούθησε το καλλιτεχνικό της μονοπάτι με πάθος και ταλέντο. Ο Γαβριήλ μεγάλωσε γρήγορα, περίεργος για τα πάντα, λατρεμένος από τις μεγαλύτερες αδελφές του που διεκδικούσαν ποια θα ήταν η πιο σημαντική επιρροή στη ζωή του. Ο Ραφαήλ τήρησε την υπόσχεσή του να είναι παρόν. Δεν έχασε ποτέ μια σχολική παράσταση, ένα σημαντικό παιχνίδι, μια απαραίτητη συζήτηση. Ήταν εκεί όταν η Ισαβέλα είχε την πρώτη της ερωτική απογοήτευση. Ήταν εκεί όταν η Σοφία κέρδισε το πρώτο βραβείο ζωγραφικής. Ήταν εκεί για κάθε αναπτυξιακό ορόσημο του Γαβριήλ. Και η Μαρίνα ήταν πάντα δίπλα του, μια ισορροπημένη και αγαπημένη συνεργασία. Το σπίτι στο ψυχικό γέρασε χαριτωμένα. Οι τοίχοι του φύλαγαν δεκαετίες ευτυχισμένων αναμνήσεων. Ο κήπος μεγάλωσε και επεκτάθηκε, με το Ραφαήλ και τη Μαρίνα να φυτεύουν ένα νέο δέντρο για κάθε σημαντικό ορόσημο της οικογένειας. Ο Ραφαήλ δεν επέστρεψε ποτέ στον ξέφρενο ρυθμό εργασίας του παρελθόντος. Ανακάλυψε ότι η αληθινή επιτυχία δεν μετριέται σε επαγγελματικά επιτεύγματα, αλλά σε καλλιεργημένες σχέσεις, σε μοιρασμένη αγάπη, σε ζωές που επηρεάστηκαν θετικά. Η Μαρίνα συνέχισε να είναι ο στήλος δύναμης και αγάπης της οικογένειας, το άτομο που τους κρατούσε όλους ενωμένους, που υπενθύμιζε σε όλους τη σημασία του να είσαι παρόν, να ακούς, να αγαπάς ανεβόρον. Η απόφασή της πριν από χρόνια να δεχτεί την πρόκληση να φροντίσει 2 τραυματισμένα παιδιά και έναν χαμένο πατέρα μεταμόρφωσε όχι μόνο τη ζωή τους, αλλά και τη δική της. Βρήκε σκοπό, αγάπη, οικογένεια. Και έτσι,
Με την πάροδο των ετών, αυτή η οικογένεια που είχε διαλυθεί και αναδομηθεί έγινε μια ζωντανή μαρτυρία ότι κανένα λάθος δεν είναι πολύ μεγάλο για να διορθωθεί, κανένα τραύμα δεν είναι πολύ βαθύ για να θεραπευτεί, καμία κατάσταση δεν είναι πολύ απελπιστική για να μεταμορφωθεί. Με αγάπη, αφοσίωση, ταπεινοφροσύνη και πάνω απ' όλα παρουσία συμβαίνουν θαύματα. Οι οικογένειες ξαναχτίζονται, οι πληγές επουλώνονται, η ελπίδα αναγεννάται. Ο Ραφαήλ, που πλέον πλησίαζε τα 60, συχνά καθόταν στο ίδιο παγκάκι του κήπου όπου είχε περάσει αμέτρητα απογεύματα και αναλογιζόταν το ταξίδι. Από έναν χαμένο και απελπισμένο executive είχε γίνει ένας παρών και ολοκληρωμένος πατέρας. Από έναν άντρα που σχεδόν κατέστρεψε τις κόρες του από αμέλεια, είχε γίνει κάποιος που τις βοήθησε να γίνουν δυνατές και ευτυχισμένες γυναίκες. Από μια καρδιά κλειστή από τον πόνο και την ενοχή, είχε γίνει μια καρδιά ανοιχτή στην αγάπη, την ευαλωτότητα, την ευγνωμοσύνη. Και όταν κοιτούσε τη Μαρίνα, ακόμα τόσο όμορφη όσο την ημέρα που την γνώρισε, όταν έβλεπε τις κόρες του μεγάλες, αλλά ακόμα να τον επισκέπτονται τακτικά, όταν έπαιζε με τα ενδεχόμενα εγγόνια που θα έρχονταν, όταν ένιωθε τη ζεστασιά του ήλιου στο πρόσωπό του και άκουγε τα πουλιά να κελαϊδούν στα δέντρα που είχαν φυτέψει οι ίδιοι, ο Ραφαήλ ήξερε. Ήξερε ότι είχε βρει αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Όχι στην κορυφή μιας εταιρικής αυτοκρατορίας, αλλά στο χώμα ενός κήπου, περιτριγυρισμένος από αυτούς που αγαπά και από αυτούς που τον αγαπούν. Η ιστορία του Ραφαήλ Αλμεΐδα δεν είναι μια ιστορία τελειότητας. Είναι μια ιστορία αποτυχιών, τρομερών λαθών, οδυνηρών συνεπειών, αλλά είναι επίσης μια ιστορία λύτρωσης, αξιοποιημένων δεύτερων ευκαιριών, αγάπης που ξεπερνά τα πάντα. Είναι μια ιστορία που αποδεικνύει ότι ποτέ δεν είναι αργά για να κάνεις τη σωστή επιλογή, για να δώσεις προτεραιότητα σε αυτό που έχει σημασία, για να χτίσεις αυτό που καταστράφηκε. Και πάνω απ' όλα είναι μια ιστορία για τη μεταμορφωτική δύναμη της αληθινής αγάπης. Όχι την ρομαντική αγάπη των παραμυθιών, αλλά την πραγματική ατελή αγάπη που εκδηλώνεται σε καθημερινή παρουσία, σε συνεπείς επιλογές, σε ακλόνητη αφοσίωση. Την αγάπη που δεν εγκαταλείπει, όσο δύσκολος κι αν είναι ο δρόμος. Την αγάπη που θεραπεύει, που αναδομεί, που λυτρώνει. Αυτή η οικογένεια, σχηματισμένη από σπασμένα κομμάτια που ενώθηκαν για να δημιουργήσουν κάτι ισχυρότερο από το άθροισμα των μερών της, είναι η απόδειξη ότι τα θαύματα υπάρχουν. Όχι θεϊκά θαύματα που πέφτουν από τον ουρανό, αλλά ανθρώπινα θαύματα, χτισμένα μέρα με τη μέρα με σκληρή δουλειά, άπειρη υπομονή και πάνω απ' όλα ανεβόρον αγάπη. Και καθώς ο ήλιος δύει πάνω από το σπίτι στο ψυχικό, φωτίζοντας τον κήπο με χρυσές αποχρώσεις, καθώς γέλια αντιχούν από τα ανοιχτά παράθυρα, καθώς μια οικογένεια συγκεντρώνεται για ένα ακόμα δείπνο μαζί. Η ιστορία του Ραφαήλ, της Μαρίνας, της Ισαβέλας, της Σοφίας και του Γαβριήλ συνεχίζεται. Όχι ως μια ιστορία με οριστικό τέλος, αλλά ως ένα συνεχές ταξίδι αγάπης, ανάπτυξης και ευγνωμοσύνης για τη δεύτερη ευκαιρία που τους έδωσε η ζωή. Μια δεύτερη ευκαιρία που δεν σπατάλησαν. Μια δεύτερη ευκαιρία που μεταμόρφωσαν σε μια πλήρη, ουσιαστική, βαθιά ευτυχισμένη ζωή. Μια δεύτερη ευκαιρία που αποδεικνύει σε όποιον χρειάζεται να ακούσει ότι ποτέ δεν είναι αργά για να ξεκινήσεις από την αρχή. Ποτέ δεν είναι αργά για να κάνεις καλύτερα. Ποτέ δεν είναι αργά για να επιλέξεις την αγάπη. Τέλος της ιστορίας. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία του Ραφαήλ, της Μαρίνας, της Ισαβέλας, της Σοφίας και του Γαβριήλ να άγγιξε βαθιά την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι υπέρβασης, λύτρωσης και αληθινής αγάπης, αφήστε το like σας εδώ κάτω, εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε καμία ιστορία και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Ήταν το θάρρος του Ραφαήλ να βγάλει τα κορίτσια από αυτή την κατάσταση, ήταν η άφιξη της Μαρίνας που έφερε ελπίδα, ήταν η μεταμόρφωση των παιδιών. Θέλουμε να μάθουμε τι νιώσατε. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά πλευρά της ανθρώπινης ψυχής, που δείχνουν ότι υπάρχει πάντα ελπίδα, πάντα δυνατότητα για μία νέα αρχή. Η ζωή μπορεί να μας σπάσει, αλλά μπορεί επίσης να μας ξαναχτίσει πιο δυνατούς. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο με μια ακόμα ιστορία που θα συγκινήσει τις αισθήσεις σας.
Μέχρι σύντομα.